Παλιά δεν μου άρεσαν οι πλούσιοι. Παλιά τους φθονούσα. Θεωρούσα ότι κάτι κακό έχουν κάνει και έχουν πάρει τα λεφτά με κάποιον κακό τρόπο. Πλέον πρέπει να είσαι digital. Πρέπει να είσαι online. Αν δεν δείξεις το πρόσωπό σου, δεν γίνεται να είσαι online. Οπότε, επί ένα χρόνο αρνούμουν να ανεβάσω κάποιο βίντεο με τον εαυτό μου. Σκέφτηκες ποτέ να ανοίξεις δικό σου γυμναστήριο ή δεν είναι? Μακριά. Σκλάβος δεν γίνομαι. Τι να το κάνω να σηκώνω 100-200 κιλά, αν θα πάω να τρέξω 2 λεπτά και δεν μπορώ. Το πρώτο διάστημα ήταν δύσκολο. Λέω ρε φίλε, θα μείνεις μόνος σου. Οι γονείς μου νόμιζαν ότι έχω κατάθλιψη. Μπορεί να είχα και κατάθλιψη. Δημήτρη, καλώς όρισες officially στο Mind My Business. Γεια σου Γκέρα. Ένα podcast το οποίο κάνουμε για να κυρίως να μεταδώσουμε τις γνώσεις σου και την εμπειρία σου που πέρασες για να φτιάξεις αυτό που κάνεις. Έτσι ώστε αν κάποιος θέλει να ξεκινήσει αυτό το πράγμα, να ελπίζω βλέποντας αυτό το βίντεο να πάρει 1-2 tips να έχει να ξεκινήσει. Ακριβώς. 1% να μπορέσει να δώσει κάτι θετικό, πάντα είναι win. Ναι. Θες να μας πεις λίγα λόγια για σένα? Ποιος είσαι, τι κάνεις και... Λοιπόν, είμαι ο Δημήτρης. Είμαι μισός Κύπριος από τον πατέρα μου, μισός Έλληνας από τη μητέρα μου. Γεννήθηκα και μεγάλωσα Ελλάδα, σπούδασα Ελλάδα, ΤΕΦΑ, Γυμναστική Ακαδημία. Και έχει περίπου 6 χρόνια που είμαι Κύπρο. Ευτυχώς για μένα είχα εμπειρία από Κύπρο. Ερχόμουν τα καλοκαίρια για διακοπές, οπότε δεν ήταν δύσκολη η μετάβασή μου. Γιατί ναι, μεν λέμε Κύπρος, Ελλάδα, μιλάμε την ίδια γλώσσα, αλλά υπάρχει διαφορά κουλτούρας. Πού στην Ελλάδα μεγάλωσες? Έμενα Λάρισα και σπούδασα Κομοτηνή, ΤΕΦΑ. Πότε σπούδασες, ποιες χρόνια? Πρέπει να ήταν 2013. Σπούδασα 4,5 χρόνια. Δούλευα εκεί συγχρόνως, όχι στον τομέα μου, εννοείται. Και μετά ήρθα απευθείας Κύπρο. Okay. Τι σε έκανε να διαλέξεις να σπουδάσεις αυτή τη σπουδή? Λοιπόν, πιο παλιά έπαιζα ποδόσφαιρο. Θεωρητικά ήμουν από τους καλούς στην πόλη, αλλά μάλλον όχι τόσο καλός για να γίνω επαγγελματίας. Τουλάχιστον ήμουνα όριμος αρκετά να καταλάβω ότι αν δεν είσαι στο top επίπεδο που μπορείς να είσαι 15-16 χρονών, μάλλον δεν θα είσαι στο top tier list. Οπότε εκεί λέω, μπορεί να μην είμαι ο καλύτερος ποδοσφαιριστής, αλλά μου αρέσει ο αθλητισμός, θα ήθελα να κάνω κάτι πάνω σε αυτό. Το πιο κοντινό ήταν η Γυμναστική Ακαδημία. Και έχω FAB, δηλαδή η ειδικότητά μου είναι ποδόσφαιρο. Απλά δεν ασχολήθηκα με αυτό μετά. Είναι κάποια ειδικότητα, ας πούμε, είναι κάποια ειδικότητα που σε αφήνει να ασχοληθείς τώρα στο ποδόσφαιρο επαγγελματικά, αλλά όχι σαν ποδοσφαιριστής, ας πούμε? Μπορείς να κάνεις σαν coach. Coach μπορείς. Ναι. Είτε σαν coach σε ομάδα. Είναι τα UEFA Pro A, B και C. Και ανάλογα με το επίπεδο μπορείς να κάνεις coaching σε διάφορες ομάδες. Και μετά μπορείς να γίνεις γυμναστής σε επαγγελματική ομάδα που να κάνεις το conditioning, το endurance και όλα αυτά τα κομμάτια. Okay. Οπότε αυτή την ειδικότητα είχα διαλέξει στο πανεπιστήμιο. Δεν είχα για κλειστού χώρου. Κλειστού χώρου είχε μόνο η Θεσσαλονίκη και η Αθήνα. Οπότε το αμέσως επόμενο που με ενδιαφέρε τότε ήταν αυτό. Κλειστού χώρου πάει να πει, ας πούμε, να είσαι γυμναστική σε κλειστό χώρο. Ναι, και μετά ξέρεις τα classes που κάνουμε τύπου, σε γυμναστήρια τύπου πιλάτες, high intensity κτλ. Δηλαδή εσύ και στην σπουδή σου ακόμα ήταν γυμναστής, αλλά και είχες και, πώς να σου πω, ποδόσφαιρο μέσα στο τέτοιο? Επί της ουσίας, οι πρώτες 2 χρονιές κάνουμε όλα τα αθλήματα, είναι generic. Οι 2 πρώτες χρονιές είναι κοινές για όλους. Και μετά παίρνεις, ανάλογα με την κατεύθυνση, διαχωρίζονται τα μαθήματα. Ήταν η προπονητική, διάφορα αθλήματα, μπάσκετ, ποδόσφαιρο, βόλεϊ κτλ. Μετά ήταν ειδικές ανάγκες, για όποιος ήθελε να ασχοληθεί με τέτοιους πληθυσμούς. Και μετά ήταν, αν θυμάμαι καλά, αναψυχής, το οποίο είχε να κάνει με παραδοσιακούς χορούς, ράφτινγκ, καγιάκ, τέτοια πράγματα. Κατανοητό. Με το ποδόσφαιρο, πόσο καιρό, ας πούμε, από μικρός πήγαινες ποδόσφαιρο, που λένε, ας πούμε, 6 χρονών και έπαιζες μπάλα, έτσι, ναι. Σ' άρεσε? 5-6 χρονών. Ναι, γιατί είμαι και λίγο μεγάλος. Ακόμα εκείνη την περίοδο παίζαμε τα παιδιά το απόγευμα στη γειτονιά. Δεν είχαμε γήπεδο κοντά, οπότε παίζαμε στο σχολείο, στην αυλή, στα τσιμέντα, κλασικά, γδαρμένα γόνατα.
Πόλεμος. Ναι. Στους δρόμους θυμάμαι. Ναι. Να βάζαμε για δοκάρια πέτρες και... Ή μπουκάλια με νερό. Ναι. Ακριβώς. Ναι. Τέτοια φάση κι εγώ. Και ας πούμε έγινε αυτό που κατάλαβες στα 16 σου, ότι δεν θα γίνεις ποδοσφαιριστής, είναι κάτι που σε στεναχώρησε, ας πούμε, ή θέλεις να γίνεις ποδοσφαιριστής όταν μεγαλώσεις, ή δεν ήταν έτσι? Οκ, τώρα το βάζεις σε ψυχολογικό τομέα. Θα πρέπει να εμβαθύνουμε. Ναι, ρε, εννοείται, με στεναχώρησε στην αρχή. Αλλά ο πατέρας μου ήταν πολύ ανεκτικός και για να καταλάβεις, μου έδωσε και μια χρονιά περιθώριο και μου λέει: αν θες, προσπάθησε το άλλη μια χρονιά, αλλά θα σε locked in. Μου λέει: τότε ήταν η περίοδος που αρχίζαμε να βγαίνουμε, καφέδες, κοπέλες. Και λίγο μου άρεσε και αυτό. Αλλά μου είπε: εγώ θα σου δώσω την ευκαιρία να πας και έξτρα προπονήσεις, αλλά θα σε locked in. Μπορείς να είσαι focus. Μάλλον δεν ήθελα. Γιατί αποφάσισα, του λέω: όχι, προτιμώ να διαβάσω. Για να περάσω στο πανεπιστήμιο. Κάπως έτσι. Ενδιαφέρον. Δεν το ήξερα ότι έπαιζες ποδόσφαιρο. Ναι. Και τελειώνεις τις σπουδές. Έρχεσαι απευθείας Κύπρο ή μένεις λίγα χρόνια? Δούλεψα μισό χρόνο ακόμα. Εν τω μεταξύ δεν δούλευα στον τομέα μου. Γιατί δεν είχε λεφτά. Δηλαδή τότε δίνανε. Δεν θα το πιστεύεις. Δίνανε 3 ευρώ την ώρα στην Κομοτηνή. Για full time. Για part-time mainly και για full-time, γιατί σου λέγανε είσαι ανειδίκευτος, εγώ θα σε βάλω στο γυμναστήριό μου να πάρεις την εμπειρία να το κάνεις βιογραφικό και αν θέλεις, φίλε. Δεν το έκανα, ναι, γιατί ξέρεις, ναι, είναι καλό καμιά φορά να κάνεις invest για να μάθεις, να πάρεις experience, να το κάνεις και free, volunteer, αλλά δεν ήθελα τότε, γιατί ξέρεις, ήθελα τουλάχιστον η ώρα, ο κόπος μου να ανταμείβεται επαρκώς. Οπότε δούλευα νύχτα. Ήταν αυτός ένας λόγος να δεις το market στην Κύπρο και να έρθεις? Ακριβώς. Ναι. Ακριβώς. Σκέφτηκα long term και λέω πόσο καιρό μπορείς να δουλεύεις ακόμα νύχτα, αξίζει, θα γεράσεις πριν την ώρα σου και πήρε την απόφαση μέσα σε μία νύχτα. Μια νύχτα κοιμήθηκα και την επόμενη μέρα αποφάσισα ότι θέλω να φύγω. Πήγα χωρίς να πω καν σε κανέναν κάτι, απλά πήγα και παραιτήθηκα από τη δουλειά, είπα στην σπιτονικοκυρά ότι τον επόμενο μήνα φεύγω, έτσι απλά. Και έρχεσαι εδώ, οι γονείς σου είναι ακόμα Ελλάδα? Ναι. Οι γονείς μου τώρα δεν δουλεύουν, έχουν πάρει σύνταξη και είναι μεταξύ Ελλάδας και Κύπρου, κάπως έτσι. Ναι. Και εσύ έρχεσαι εδώ, είχες συγγενείς? Έχω συγγενείς, ναι. Στα καλοκαίρια. Και... Ο πατέρας μου είναι από εδώ, από Πάφο. Ναι, Πάφο κιόλας. Ναι, και ναι. έρχεσαι αμέσως, το πλάνο σου είναι να έρθεις Κύπρο, Πάφο και να βρεις γυμναστής ή... Γυμναστής. Είπα ότι θα αλλάξω, θα φύγω εντελώς από νύχτα, μιας και η μισθή στην Κύπρο είναι καλύτερη και να έρθω να κάνω μια καινούρια αρχή από το 0 με καλό τρόπο ζωής, υγιεινό τρόπο ζωής κτλ. Και έρχεσαι εδώ και πιάνεις δουλειά. Ναι. Ήταν εύκολο να βρεις δουλειά εδώ όταν ήρθες ή... Ήμουνα τυχερός, είχα βρει μια δουλειά που δεν θέλω να αναφέρω. Είναι στο τομέα της γυμναστικής, αλλά δεν πήγε τόσο καλά, οπότε δεν θέλω να αναφέρω κάτι παραπάνω. Και την είχα βρει πριν καν έρθω. Από το ίντερνετ και ήταν η αρχή αυτό και ήξερα ότι θα με βοηθήσουν και λίγο συγγενείς άμα χρειαστώ κάτι. Και μετά το σκέφτηκα λίγο διαφορετικά. Πήγα σε ξενοδοχείο για δουλειά, σαν γυμναστής και πήγα σε luxury ξενοδοχείο. Το είχα σκεφτεί καλά από τότε, ότι ήθελα να έχω τέτοιες επιρροές. Ήθελα να δω τον τρόπο σκέψης τους. Και πας στο Aphrodite Hills. Στο Aphrodite Hills. Και εκεί δουλεύεις, είναι κανονικά δουλειά, 9 με 5 πας... Κλασικά, 9 με 5. Είχε τα shift, το πρωινό shift ήταν άνοιγμα 6:45 με 4 πόσο βγαίνει και middle shift 9 με 5. Αλλά είναι το κλασικό 9 to 5, ναι. Αυτό το... Είπες ότι ήρθες και ήθελες να έχεις επιρροή από συγκεκριμένα άτομα και είπες να πας σε luxury ξενοδοχείο και τέτοιο. Ήταν και αυτό κάτι που σκεφτόσουν πάντα ή ήταν κάτι που όπως σκέφτηκες να έρθεις Κύπρο την επόμενη μέρα σου ήρθε αμέσως ότι θες? Λοιπόν, τώρα ανοίγεις μεγάλη κουβέντα. Παλιά δεν μου άρεσαν οι πλούσιοι. Παλιά τους φθονούσα. Θεωρούσα ότι κάτι κακό έχουν κάνει και έχουν πάρει τα λεφτά με κάποιον κακό τρόπο.
Οπότε του ζήλευα. Οπότε όχι. Πιο παλιά δεν είχα αυτό στο μυαλό μου ως προς το επιρροή. Ως προς το επιρροή είχα ίσως γνωστούς ανθρώπους στον τομέα μου και μη. Γενικά γνωστά πρόσωπα να είχαν fame. Μετά ήρθε στο μυαλό μου. Όταν κάθισα και ξεκίνησα το διάβασμα, άρχισα να διαβάζω βιβλία και άρχισα να έρχομαι σε επαφή με τέτοιο κόσμο και τους απομυθοποίησα. Δεν είναι αυτοί οι κακοί άνθρωποι που είχα στο μυαλό μου και δεν τα κάναν τα λεφτά στην τύχη ή κλέβοντας. Κάναν κάτι πολύ έξυπνο που δεν κάνει ο πολύς ο κόσμος. Αυτή σου είπες η ανακάλυψη, να πούμε. Σκέφτεσαι ότι μακάρι να το σκεφτόμουν από πιο πριν, έτσι? Δυστυχώς ναι. Δεν μου αρέσει να μετανιώνω, αλλά γιατί να πω ψέματα, αφού το μετάνιωσα. Μακάρι να σκεφτόμουν έτσι πιο μικρός. Αλλά απ' την άλλη, κάθε ηλικία έχει και τα δικά της. Μαθαίνεις. Ναι. Δεν γίνεται να έχεις την ωριμότητα που έχω τώρα στα 30, δεν μπορούσα να την έχω στα 20. Πώς θα το κάνουμε, είναι φυσικό επακόλουθο. Μακάρι, αλλά δεν γίνεται. Είπες ότι, ας πούμε, όλοι νόμιζες ότι είναι κλέφτες και όλοι πλούσιοι και όλα αυτά. Αλλά τώρα που άλλαξε αυτή σου η οπτική γωνία, η άποψή σου για αυτούς, βλέπεις κάποιο κοινό χαρακτηριστικό που έχουν όλοι τους, ας πούμε, οι άνθρωποι που συναναστρέφεσαι? Κοινό χαρακτηριστικό. Ναι. Αρχικά είναι ταπεινοί. Αρχικά τους βλέπω είναι πιο άνθρωποι από ό,τι νόμιζα. Ενσυναίσθηση. Απλά χρειάζονται, είναι λίγο προσεκτικοί. Πριν σε βάλουν στον κύκλο τους, ενδεχομένως να πρέπει να περάσεις κάποια μικρά τεστ για να δουν ότι δεν είσαι εκεί για τα λεφτά. Που δεν ήμουν εκεί για τα λεφτά. Εγώ εκεί ήμουν για τη γνώση. Και τους το είπα από την πρώτη στιγμή. Εγώ θέλω να μάθω από εσάς. Ταπεινώθηκα. Από το 0 πήγα στο -10. Από το 1, όχι από το 0, ποτέ δεν ήμουν 0. Από το 1 πήγα στο -10 και είπα ότι δεν ξέρω τίποτα από εδώ και στο εξής. Και θέλω να μάθω. Και μου έδωσαν την ευκαιρία και έμαθα. Μοιράζονται με τα πράγματα, ας πούμε, με τις εμπειρίες τους, με τις γνώσεις τους, αυτοί σου λένε, ας πούμε, εύκολα? Τα πάντα. Ναι, ό,τι τους ρωτήσεις θα σου πούνε. Ακριβώς. Τουλάχιστον σε μένα ήταν όλοι πολύ ανοιχτοχέριδες. Ό,τι απορία είχα, ηλίθια και μη, πάντα είχαν να μου απαντήσουν, να μου δώσουν μια συμβουλή, σαν φίλο, σαν γιο, γιατί μερικοί από αυτούς τους ανθρώπους είμαστε double age, θα μπορούσαν να είναι γονείς μου. Οπότε ναι, δεν έχω κανένα παράπονο. Μου φέρθηκαν, δεν μπορείς να φανταστείς πώς, και στο τέλος της ημέρας, τι είχαν να κερδίσουν από μένα? Τίποτα. Από ό,τι φαίνεται τίποτα, ναι. Αυτό το κοινό χαρακτηριστικό έχουν όλοι αυτοί. Απ' την μία όμως είχαν να κερδίσουν. Όχι να κερδίσουν, αλλά... Πώς το εννοείς? Τι θα μπορούσαν να κερδίσουν από έναν άσημο νέο που είναι στην ηλικία του γιού τους ή 10 χρόνια μικρότερος? Κάμια φορά δεν νομίζεις ότι και αυτοί θέλουν, ας πούμε, επειδή έχουν τόσα πράγματα, ας πούμε, που μπορεί βαρέθηκαν την καθημερινότητα και μπορεί, ας πούμε, με το να έχουν κάποιον να το εξηγούν, να τους ανάβει αυτή η φλόγα, ας πούμε, η θέληση στο να εξηγήσουν αυτά, έτσι ώστε να έχουν και αυτή ήδη η όρεξη. Δηλαδή να ίσουν κάτι σαν motivation για αυτούς. Αυτό το επεισόδιο σας φέρνει το Πάφος Podcast Studio. Το Πάφος Podcast Studio είναι ένα στούντιο στην καρδιά της Πάφου και προσφέρει εξοπλισμό έτσι ώστε να μπορείτε να κάνετε τα δικά σας podcasts, βιντεογραφήσεις για τα social media ή για οποιονδήποτε άλλο σκοπό. Εάν θέλετε να χρησιμοποιήσετε το Πάφος Podcast Studio, επικοινωνήστε μαζί μας να ηχογραφήσετε το υλικό που χρειάζεστε. Εγώ 2 πράγματα έχω στο μυαλό μου, στο πίσω μέρος του μυαλού μου. Το ένα από αυτά είναι, είχα διαβάσει σε ένα βιβλίο, ότι ένας successful άνθρωπος, για να θεωρείται ότι είναι επιτυχημένος, πρέπει να κάνει ένα πράγμα. Πρέπει να βοηθήσει άλλο ένα άτομο από το 0 να κάνει κάτι. Και ενδεχομένως να ήμουν αυτό το παράδειγμα. Που θα έκαναν και αυτοί fulfill ότι τι να το κάνεις αν είσαι επιτυχημένος, αν δεν μπορείς να διαδώσεις αυτό που ξέρεις. Να βοηθήσεις έναν άνθρωπο, αν πιστεύεις σε αυτόν ότι έχει κάτι θετικό να δώσει. Οπότε το ένα είναι αυτό, και το άλλο ξέρεις ποιο είναι? Θα σου ακουστεί λίγο περίεργο. Επειδή ήμουν πιο νέος και αυτοί δεν έχουν τόσους φίλους. Είναι οι περισσότεροι introvert. Είναι από διαφορετικές χώρες που έχουν έρθει στην Κύπρο και δεν είχαν παρέες. Όλοι αυτοί είχαν ένα κοινό.
δεν κάναν πρώτη κίνηση να γνωρίσουν κάποιο άτομο. Ενώ εγώ, Εσύ είσαι το... εξωστρεφής, χωριάτης, να κάνω τα connection με τον έναν φίλο μου, πελάτη μου και τον άλλον και τους έβγαλα από τη δύσκολη θέση. Και επειδή ήμουν πιο νέος, μπορεί να ένιωθαν και αυτοί, όχι μπορεί, νιώθουν πιο νέοι. Γιατί κάνουν πράγματα που κάνω εγώ, σαν άσημος νέος, και τους επηρεάζουν να τα κάνουν και αυτοί. Οπότε ίσως αυτό να τους δίνει κάτι. Να δίνει value σε μένα. Σου άρεσε το 9 to 5? Ναι, ας πούμε, μπορεί και να μην σου άρεσε. Αλλά σου άρεσε γενικά η δουλειά που είχες σαν 9 to 5? Κοίταξε να δεις. Το Aphrodite Hills ήταν λίγο βαρετά. Η αλήθεια είναι. Έκανα μερικά classes, είχα γνωρίσει μερικούς ανθρώπους, αλλά ώρες βαριόμουνα. Γιατί δεν είχα motivation να κάνω κάτι έξτρα. Ενώ μετά στο Minthis είχε λίγο πιο πολύ ενδιαφέρον. Όχι λίγο, είχε πιο πολύ ενδιαφέρον. Γιατί γνώρισα πιο καλές προσωπικότητες, πιο ενδιαφέρουσες προσωπικότητες και ήμουνα πιο όριμος να πάρω πράγματα από εκείνους. Οπότε εκεί έκανα και καλές φιλίες, έκανα αυτό που ήθελα. Νομίζω ήταν το καλύτερο τελευταίο μάθημα που θα μπορούσα να πάρω από 9 to 5. Πότε κατάλαβες? Υπήρξε κάποια στιγμή, κατάλαβες την ερώτηση? Ξέρω που το πας. Ναι. Πότε κατάλαβες ότι αυτό είναι πρέπει να πας στο επόμενο step? Ήταν κάτι που ήρθε σταδιακά ή ήταν μια συγκεκριμένη στιγμή που κάτι έγινε και κατάλαβες ότι σε μία μέρα. Σε μία μέρα όλα έγιναν? Ναι. Πες μας την μέρα να... Σε μία μέρα ή σε ένα διάστημα 8 ημερών. Πέρυσι τον Απρίλιο είχα πάει στο Ντουμπάι. Ένας πολύ καλός μου φίλος με προσκάλεσε και μου έκανε και cover όλα τα έξοδα. Για 8 μέρες. Και πήγαμε μαζί. Αυτός ήθελε να κάνει κάποιες δουλειές και ήθελε να του κάνω παρέα. Εγώ δεν είχα ξαναπάει και εκείνη την περίοδο η αλήθεια είναι ότι ήθελα να κάνω ένα solo trip. Το πρώτο μου solo trip. Έτσι απλά. Και το ακύρωσα και του λέω έρχομαι. Οκ, εννοείται. Ποιος δεν θα πήγαινε. Με το που αρχικά ήταν unlimited budget. Κάναμε τα πάντα. Έζησα 8 μέρες σαν εκατομμυριούχος. Με ξένα λεφτά. Καλός ή κακός. Ήταν η καλύτερη εμπειρία της ζωής μου. Δεν μπορώ να σου το εξηγήσω. Τα συναισθήματα που ένιωσα στα ξενοδοχεία τα ακριβά ή σε εστιατόρια, είτε να μη σε νοιάζει πού ξοδεύεις και πόσα ξοδεύεις, μου δημιούργησε κάποια συναισθήματα πρωτόγνωρα. Δεν τα είχα νιώσει στη ζωή μου ποτέ. Με το που γυρίσαμε Κύπρο, μετά από την επόμενη μέρα δούλευα. Και δήλωσα την παραίτησή μου. Σκέφτηκα κάτι. Για να κάνω κάποτε στη ζωή μου κάτι ανάλογο, βάσει μισθολογικά, δεν θα μπορέσω ποτέ στη ζωή μου να το κάνω. Οπότε, αν μου άρεσε αυτό το συναίσθημα και θέλω να το επαναλάβω, μένοντας σε αυτή τη δουλειά, δεν θα μπορέσω να το επαναλάβω. Οπότε πρέπει να βρω κάτι άλλο. Και έτσι μετά από λίγο, την επόμενη μέρα έδωσες την παραίτησή σου. Ναι, και μετά από 21 μέρες, επειδή όταν είσαι σε μια δουλειά 2-2,5 χρόνια θέλει ένα περιθώριο. Ναι. Τελειώνουν αυτές οι 21 μέρες και ξεκινάς τώρα το ταξίδι για το freelancing, ναι. Ναι. Τι ένιωθες, ας πούμε, τελευταία μέρα τέλειωσες την δουλειά, πας σπίτι, πώς ήσουν, ας πούμε? Φόβο. Ναι. Τρόμο. Λέω, τι θα γίνει την επόμενη μέρα? Αν δεν πάει όπως νόμιζα, άντε στην αρχή μπορεί να με βοηθήσουν και οι γονείς μου, λίγα δανεικά, λίγο έτσι, λίγο αλλιώς. Αν μετά όμως δεν πάει, τι θα κάνω? Μήπως το πήρα λίγο βεβαιασμένα? Είχα κάνει ένα πλάνο, η αλήθεια είναι. Είχα πελάτες από πριν, έτσι ώστε σταδιακά να μπορέσω να κάνω cash out, να παρατήσω τη δουλειά μου. Οπότε η αλήθεια είναι ότι δεν ξεκίνησα από το 0. Είχα ένα backup και σε financial pillow
και σε saved money, αλλά και σε πελατολόγιο. Ήξερα ότι έχω το minimum για να επιβιώσω, no matter what. Αλλά και πάλι, τελευταία μέρα ένιωσα φόβο. Λέω, όπα, τώρα αν είσαι άρρωστος, δεν έχεις εισόδημα. Ναι. Αν χτυπήσεις το πόδι σου, δεν έχεις εισόδημα. Πρέπει να είμαι προσεκτικός full. Φόβος. Τώρα πώς σου πέρασε αυτό ή ακόμα? Τώρα δεν έχω φόβο. Υπάρχει το άγχος ώρες-ώρες, γιατί ξέρεις, το freelancing μπορεί να έχεις ένα μήνα πολύ καλό και ένα μήνα καθόλου καλό. Τον Αύγουστο δίνω πάθησα. Τον Αύγουστο, ξέρεις τι είναι να περνάει ένας μήνας και να βλέπεις ότι το εισόδημα είναι στο 20% από ό,τι περίμενες. Οπότε εκεί αντιλήφθηκα ότι έπρεπε ίσως να είχα κάνει καλύτερο management τον Ιούλιο και τον Ιούνιο, που ήταν καλοί μήνες. Οπότε έμαθα κι εγώ από αυτό. Δεν ήξερα. Τώρα, ας πούμε, επειδή είναι λογικά εποχιακό, όλοι τον Αύγουστο πάνε διακοπές, μάλλον και γι' αυτό. Ναι. Ας πούμε, τώρα θα το ξέρεις για την επόμενη χρονιά. Χριστούγεννα. Όλες τις γιορτές πέφτει η δουλειά. Δηλαδή, ναι. Κάπως έτσι, επειδή οι περισσότεροι έχουν παιδιά και το συνδυάζουν με τα public holidays των σχολείων να πηγαίνουν και διακοπές, πλέον πάνω κάτω ξέρω ποιες περίοδοι είναι πεσμένη η δουλειά. Ναι. Πόσους πελάτες είχες όταν σταμάτησες την δουλειά σου για το? Όταν σταμάτησα είχα 5 άτομα one-to-one. Κανέναν online. Τώρα κάνεις και classes ή είναι είτε one-to-one είτε online? Συνεχίζω να κάνω τα one-to-one, δηλαδή να βρίσκομαι in person με τον κόσμο, αλλά σταδιακά ξεκίνησα και το online, που ήρθε λίγο στην τύχη. Ήθελα να το κάνω, αλλά χωρίς να κάνω κάποιο advertisement ή κάτι, είχα μερικά μηνύματα που με ρωτούσαν αν το κάνω. Και από άτομα που δεν περίμενα. Δηλαδή, ας πούμε, τα πρώτα άτομα ήταν συμφοιτητές μου ή άτομα που ήξερα από Ελλάδα, που είδαν την όλη πρόοδο στο Instagram μου. Είδαν πώς ήμουνα πριν 2 χρόνια, πριν 1, πριν 3 και είδαν τι κάνω και ότι κάτι πάει σωστά. Και σου στέλνουν αυτοί και εσύ, εντάξει, ήταν σαν να σε σπρώχνουν να κάνεις το online το coaching σου, ναι. Ναι. Και για μένα ευτυχώς που ήταν άτομα που ναι μεν είχα μια οικειότητα, αλλά έπρεπε να δώσω και κάτι σοβαρό προς τα έξω, κάτι επαγγελματικό, αλλά ήταν τόσο ανεκτικοί και καλοί, αλλά ήμουν και εγώ ξεκάθαρος ότι είναι οι πρώτοι μου πελάτες σε online και ανέχτηκαν τα λάθη που μπορεί να έκανα ως προς το ασκησιολόγιο. Το πρώτο ασκησιολόγιο ήταν σε Excel. Άσχημα τα πράγματα. Ναι, δεν ήταν καλό. Θες να πεις λίγο για τον κόσμο που μας ακούει τι ακριβώς σημαίνει το online coaching που κάνεις? Ναι. Τι είναι? Λοιπόν, επί της ουσίας κάνω ένα consultation call και ρωτάω τον ασκούμενο, την ασκούμενη, ποιο goal έχουμε, τι εμπειρία έχουμε μέχρι στιγμής, αν προσπαθήσαμε μόνοι μας και αν αποτύχαμε και γιατί αποτύχαμε, αν είχαμε κάνει άλλη τέτοιου είδους προσπάθεια, αν έχουμε κάποιο τραυματισμό, αν έχουμε κάποιο προϊστορικό υγείας, κάτι που θα έπρεπε να ξέρω, να προσέχω. Τους αφήνω να με ρωτήσουν ό,τι θέλουν, να με φέρουν σε δύσκολη θέση και έχει τύχει να με ρωτήσουν πράγματα και να πω δεν ξέρω, γιατί είμαι άνθρωπος, δεν ξέρω, και θεωρώ ότι είναι εκτιμητέο. Αν ένα άτομο σου είναι ειλικρινές και σου πει δεν ξέρω κάτι, εγώ το εμπιστεύομαι. Σε όλους τους τομείς. Μπορεί να πάω σε έναν γιατρό, σε κάποιον και να μου πει αυτό δεν το ξέρω δυστυχώς, αλλά θα το ψάξω. Και έτσι και έκανα. Το έψαξα και γύρισα πίσω να τους πω ότι με βάση αυτό που έψαξα είναι έτσι. Οπότε ενδεχομένως να το εκτίμησαν, το ότι ήμουν ειλικρινής. Νομίζω είναι κάτι που είναι γενικά σε όλα τα τέτοια. Νομίζω αν κάποιος παραδεχτεί δεν σημαίνει ότι όντως δεν είναι καλός ή κάτι. Είναι κάτι που είναι και δύσκολο, πώς το λες, να παραδεχτεί κάποιος αυτό το πράγμα, επειδή κάποιες μπορεί να σκεφτούν ότι δεν το ξέρει σημαίνει δεν ασχολείται ή το ένα ή το άλλο, ενώ μπορεί να μην ισχύει κάτι τέτοιο, επειδή έχει τόσα πολλά. Επειδή σκέφτομαι εγώ αυτά που λες εσύ, που έχουν να κάνουν με μένα με τον προγραμματισμό. Είναι τόσο, ας πούμε, στον προγραμματισμό είναι τόσο μεγάλο το φάσμα. Ναι, το φάσμα που πρέπει να ξέρεις πράγματα, που δεν μπορείς να τα ξέρεις όλα. Ναι, κάπως αυτό που λες το νιώθω κι εγώ, ότι όταν πεις, ας πούμε, κάτι δεν ξέρεις, είναι λίγο πιο έτσι εμπιστευτικό, επειδή
ξέρει ότι δεν το ξέρει. Ας πούμε, θυμάμαι η μάνα μου τι μου έλεγε όταν στο σχολείο, όταν έπρεπε να διαβάσω για διαγώνισμα και τα διάβασε. Λέω, ναι, τα ξέρω όλα. Και μου λέει, όταν τα ξέρεις όλα, σημαίνει ότι δεν ξέρεις τι δεν ξέρεις. Καταλάβες, δηλαδή, επειδή νομίζεις ότι τα ξέρεις όλα, αυτά που δεν ξέρεις, τα αφήνεις στην άκρη. Οκ, έξυπνο, ναι, δεν το είχα σκεφτεί έτσι. Αλλά τώρα μου δίνεις πάσα να σου πω και κάτι άλλο. Ναι. Αν ήθελα, μπορούσα να τους κοροϊδέψω. Όπως εσύ, μπορείς να μου πεις όρους που δεν ξέρω εγώ. Από γλώσσες προγραμματισμού ή ένας γιατρός να μου λέει δικούς του όρους. Εγώ δεν ξέρω. Απλά θα το πιστέψω. Και εγώ μπορώ να πω δικούς μου όρους. Που μάλλον ένας απλός ασκούμενος δεν ξέρει. Αλλά δεν μπορώ να τον κοροϊδέψω μες στα μάτια του. Προτιμώ να πω δεν ξέρω. Και άμα είναι να χάσω ένα πελάτη από κάτι το οποίο δεν ήξερα, δεν με πειράζει καθόλου. Σωστό. Το online coaching σου, τα παιδιά που σου έστειλαν στο online coaching ήταν από το Instagram, επειδή βλέπω στο Instagram είσαι πολύ active. Ναι. Είναι από το Instagram σε είδαν, όπως είπες, και σου στέλνουν μήνυμα και σου λένε Δημήτρη, μπορείς να μου κάνεις ένα πρόγραμμα να μπορώ να κάνω και εγώ τις ασκήσεις μου. Μπορείς να με αναλάβεις. Ή μπορεί να με ρώτησαν πώς δουλεύεις. Και τους εξήγησα ακριβώς πώς δουλεύω. Ότι είναι το σκησιολόγιο. Διατροφή δεν μπορώ να τους βγάλω γιατί δεν είμαι διατροφολόγος. Μπορώ να δώσω μέχρι ένα βαθμό κάποια tips που μπορεί να τους βοηθήσουν. Μπορώ να τους βοηθήσω να βρουν το BMI τους και τα μάκρος, δηλαδή πόσες θερμίδες πρέπει να τρώνε αν θέλουν να χάσουν σταδιακά βάρος, λίπος. Απλά πράγματα. Αλλά διατροφή όχι, δεν έκανα. Και μετά είναι το WhatsApp, ότι είμαι available ό,τι απορία μπορεί να έχουν, να μου κάνουν βίντεο μια άσκηση και να διορθώσω την κίνησή τους αν όντως δεν είναι καλή. Αν μετά από μια κουραστική μέρα δουλειάς δεν έχουν κουράγιο να κάνουν μια δύσκολη προπόνηση, τι adjustment μπορούν να κάνουν. Μπορούν να το κάνουν και με το ChatGPT, αλλά είναι διαφορετικό. Καλώς ή κακώς το ChatGPT θα σου δώσει το 70% από αυτό που μπορώ να δώσω εγώ. Αλλά επειδή εγώ θέλω να σε πείσω να μείνεις μαζί μου, θα δώσω το 100% μου για να σου λύσω την απορία και να το κάνω ακριβώς πάνω στα μέτρα σου. Και πάμε, επειδή ήθελα να αναπτύξουμε λίγο στο Instagram παραπάνω. Το δουλεύεις στο Instagram, ναι. Το δουλεύεις. Σας πρίζω, ναι, κάθε μέρα. Ας πούμε, ποιος είναι ο στόχος σου με το Instagram? Σε ενδιαφέρουν οι followers ή σε ενδιαφέρει πιο πολύ απλά να βάζεις τα δικά σου, να βλέπουν αυτοί που έχεις τώρα? Ναι. Και δεν σε πολύ ενδιαφέρει αν, ας πούμε, αναπτύξεις γρήγορα τους followers? Είναι ο συνδυασμός, η αλήθεια είναι. Αρχικά θέλω να χτίσω κοινό, να χτίσω build trust, να χτίσω εμπιστοσύνη, να δούνε ότι είμαι εκεί κάθε μέρα, να δουν ότι αυτά που τους δείχνω ή αυτά που έχουν το πρόγραμμά τους, τα κάνω κι εγώ. Τα έκανα εγώ πρώτα μάλλον, 100 φορές, 1000, 1.000.000 φορές και πλέον είμαι σε θέση να ξέρω αν κάνει για εκείνους. Οπότε, κυρίως για αυτούς τους λόγους το Instagram. Στο Instagram όμως, δεν έχω προσέξει. Νομίζω μπορεί και να είχα προσέξει 1-2 φορές. Βάζεις, ας πούμε, ότι σαν διαφήμιση κάτι να πεις online coaches, Όχι, ακόμα δεν το έκανα. Γιατί, δεν ξέρω. Είναι αυτό το procrastination που έχω, που θέλω να τελειοποιήσω τον τρόπο με τον οποίο δουλεύω πριν το κάνω γνωστό ευρέως. Δηλαδή, για αρχή θα ήθελα να έχω άτομα κυρίως του κύκλου μου ή από recommendations, να κάνω τα ενδεχομένως λάθη που μπορώ να κάνω. Στην ουσία ο στόχος μου είναι να το κάνω όσο πιο user-friendly γίνεται. Όσο πιο εύκολα κατανοητό και ευκολόχρηστο για τον ασκούμενο. Κάτι το οποίο θεωρώ ότι δεν έχω πετύχει ακόμα. Δηλαδή, περιμένεις... Όχι, σου λέει κάποιος, ένας ασκούμενος, σου λέει ότι σε αυτό το βίντεο δεν το πολύ καταλαβαίνω την κίνηση αυτή. Ας πούμε, εσύ σημαίνει ότι θα πρέπει να πας να ξανακάνεις άλλο βίντεο καμιά φορά για να φαίνεται αυτό που σου ζητά, ή είσαι, ας πούμε, κατά 90% καλυμμένος με το βίντεο? Δεν μου έτυχε, η αλήθεια είναι. Μόνο ένα περιστατικό μου έτυχε που ήταν και δύσκολη η κίνηση, ήταν compound, ήταν πολυαρθρική η κίνηση
Και ξέρεις τι χρειάστηκε να κάνω? Live. Να ανοίξω κάμερα τη στιγμή που την έκανε και να του κάνω live το feedback για Ναι, και να να του πεις, διορθώσουμε ας την πούμε, οι ώμοι άσκηση. σου πάνω, το ένα, το άλλο. Ναι, για ήταν να- deadlift, που το Ναι. deadlift είναι από τις δύσκολες κινήσεις και αν ο άλλος δεν το ξέρει, είναι δύσκολο από ένα βίντεο έτσι απλά να το Ναι. καταλάβει. Ναι. Οπότε ναι. Όταν βάζεις διάφορα story, ας πούμε, ο κόσμος ανταποκρίνεται και λέει, ας πούμε, είναι καλή η άσκηση, ας πούμε, και τέτοια. Όλος περιέργως, ναι. Μμμ. Και από άτομα που δεν περίμενα. Άτομα τα οποία δεν είχα αλληλεπίδραση, δεν μιλούσα, ξαφνικά μου στέλνουν μηνύματα. Μπράβο, τεράστια αλλαγή, μου αρέσει πολύ αυτό, δείξε κάτι αντίστοιχο. Και από άτομα που δεν περίμενα. Ναι. Και πλέον γίνεται όλο και πιο πολύ. Και από άτομα... Αλλά ξέρεις ποιο είναι το γαμότο? Ότι είναι από άγνωστους, κυρίως. Είναι και το Εκεί που δεν το περίμενα, ναι. Και εκεί που το περίμενα δεν είδα ενδεχομένως το support που θα ήθελα. Όχι οικονομικό ή να δουλέψουν μαζί μου. Τώρα θα μου πεις ένα like μετράει. Μετράει. Είναι πολύ ωραίο αυτό που βάζεις να ανοίξεις τώρα. Δεν ξέρω. Μπορεί και να μετράει λίγο για το ψυχολογικό κομμάτι. Ναι. Δεν θα ήθελες και εσύ να ακούσεις ένα μπράβο από τη μητέρα σου, από τον ξάδερφό σου, από κάποιον φίλο σου. Όχι κολλητό, κάποιον φίλο σου. Ενδεχομένως να μην το άκουσα από εκείνους και να το άκουσα από άτομα που δεν περίμενα. Να σου πω κάτι που το λέμε εμείς, ας πούμε, στην δουλειά, όταν κάνεις, ας πούμε, ένα πρόγραμμα και ένα κάτι, ας πούμε, και όταν το δείξεις, λένε, ας πούμε, είναι ευρέως γνωστό, μην το δείξεις σε κάποιον φίλο σου. Επειδή θα σου πει ότι είναι καλό και μπορεί να μην είναι καλό. Κατάλαβες, για να μην σε στεναχωρέσει, ας πούμε. Ναι. Μπορεί το γεγονός ότι είναι άγνωστα άτομα σημαίνει ότι αυτό που κάνεις, επειδή ο άλλος δεν χάνει κάτι, κατάλαβες, ούτε κάτι θέλει να κερδίσει από το, είναι άγνωστος, δεν σε ξέρει. Με το να σου στείλει το μήνυμα και να σου πει αυτό το πράγμα, είναι σαν επιβεβαίωση ότι όντως αυτό που κάνεις είναι κάτι που έχει αξία, ας πούμε. Επειδή και στον προγραμματισμό λένε, αν έκανες μια εφαρμογή, την έδειξες στους δικούς σου, ας πούμε, οι δικοί σου θα σου πούνε ναι, είναι πολύ ωραία, για να μην σε στεναχωρέσουν το ένα το άλλο. So maybe, ας πούμε, αν το σκεφτείς, αυτό απ' την άλλη είναι ακόμα σαν μια επιβεβαίωση ότι αυτό που κάνεις έχει... Δεν το είχα σκεφτεί έτσι, αλλά ναι, έχεις ένα point. Ναι. Πάμε λίγο στις διαδικασίες της ημέρας σου, ας πούμε, γενικά, όταν κάνεις με τους πελάτες σου, ας πούμε, πώς κλείνεται ραντεβού, πώς το διαχειρίζεσαι εσύ, έχεις κάποιες εφαρμογές που κάνεις το calendar στο Google, ας πούμε, ή οτιδήποτε, κάνεις κάπως έτσι, πώς τα διαχειρίζεσαι όλα αυτά? Αρχικά έχουμε fixed dates. Okay. Δουλεύει για όλους είναι καλύτερα. Όταν ξέρεις ότι κάνουμε Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή μαζί 10, υπάρχει το accountability. Δεν το ακυρώνεις. Και εννοείται δεν είμαι και εγώ stand-by για κανέναν. Δεν είμαι εκεί για όποιον με γουστάρει όποτε θέλει. Οπότε είναι win-win και για τους δύο να υπάρχει αυτό το μεταραντεβού. Όχι, δεν έχω κάποιο... έχω το calendar, το Google Calendar, αλλά το χρησιμοποιώ για μένα γιατί μεγαλώνουμε, ξεχνάμε. Αλλά δεν είναι ότι είναι τόσα πολλά τα ραντεβού. Έχω 3-4 ραντεβού την ημέρα και ίσως κάποια συνάντηση με κάποιον φίλο ή για κάποιο καινούριο πελάτη. Κάπως έτσι. Και καινούριους πελάτες πώς βρίσκεις κυρίως? Recommendations. Μου τους προτείνουνε, ναι. Είναι το go-to, Είναι πολύ, έτσι, αν το σκεφτείς, επειδή σε όλα, ας πούμε και στο δικό μου, ό,τι επάγγελμα και να σκεφτείς, είναι, ας πούμε, αυτό το networking. Εγώ δεν το έδινα πολύ σημασία και αυτό είναι ένα πράγμα που μετανιώνω εγώ από την πλευρά μου, είναι ότι δεν έδινα πολύ σημασία στο networking, δηλαδή. Δεν το πίστευες ή δεν είσαι τέτοιος χαρακτήρας? Νομίζω δεν είμαι τέτοιος χαρακτήρας. Πάντα ήξερα την αξία που υπάρχει το networking, αλλά ξέρεις τι, έλεγα, τι να τους κάνω, ας πούμε, επειδή ποτέ δεν το σκεφτόμουν ότι θα γυρίσει κάπως έτσι και θα έχω, ας πούμε, εταιρεία και το ένα και το άλλο και να ξέρω πόσο σημαντικό ήταν. Ας πούμε, τώρα αν μου πεις, εγώ πριν 10 χρόνια, ξέρεις, αν ήξερα ότι θα είναι έτσι, τώρα το networking που θα έκανα θα ήταν πολύ διαφορετικό, ναι, από εκείνον τον καιρό. Είναι comfort zone για σένα? Μπορείς να πας σε ένα event για networking, ξεκάθαρα? Ναι, όχι. Το βλέπω, δεν ξέρω. Μου φαίνεται λίγο παράξενο να πάω κάπου
Και να, ας πούμε, πες που πήγαινα σε κάποια conferences στην Αγγλία που ήμουν, πηγαίναμε εκεί και έχει 3 άτομα μιλάνε. Και εγώ κάπως το έβλεπα ότι τι τώρα, εγώ θα πάω να... Γεια σας, ήρθα. Κατάλαβες, έτσι. Ας πούμε αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Ας πούμε, άλλο τώρα να πας με κάποιον φίλο, ας πούμε, και να πάτε, ας πούμε, και να πει ο φίλος του φίλου, ο τάδε γνώρισε τον τάδε και αυτό. Αυτό διαφορετικό. Αλλά το να πας μόνος σου και να, ας πούμε, να πας και να πεις «Γεια σας, ήρθα, είμαι ο Γεράσιμος» και όλα αυτά, δεν ξέρω αν θα μπορέσω να το κάνω. Έτσι ήμουνα κι εγώ. Και ξέρεις πώς έγινε η πρώτη... Ξέρεις, από ένα σημείο και μετά ήθελα να αντιμετωπίσω τους φόβους μου. Ήταν ένα entrepreneurs event και είχα ένα φίλο μου, ο οποίος είχε αγοράσει ticket και μου λέει θα πάμε μαζί. Για κάποιο λόγο εκείνος έπρεπε να πάει στο Ντουμπάι. Και μου λέει θα πρέπει να πάω στο Ντουμπάι, πήγαινε μόνος σου όμως, θα είναι καλή ευκαιρία για σένα. Εγώ ποτέ. Ήτανε όλοι τους entrepreneurs, ξένοι, οι οποίοι μένουν στην Κύπρο, και εγώ να πάω να πω τι. Του λέω δεν πάω. Μου λέει πήγαινε, δεν πάω. Και είπε σε αυτό που έκανε host τη βίλα για να το κάνουν το event, να μου στείλει μήνυμα για να με φέρει σε δύσκολη θέση, να μην μπορώ να μην πάω. Και μου έστειλε μήνυμα ο host, ο John, που είναι τώρα πολύ καλός μου φίλος, και τον συναντώ πιο συχνά από τον άλλον τον φίλο μου. Και μου λέει «Γεια σου Δημήτρη, έλα να έρθεις, εγώ κάνω host το event και αφού είσαι φίλος του Pedram, είσαι και δικός μου». Και λέω τώρα, είναι ντροπή να μην πάω, πρέπει να πάω. Και πήγα μόνος μου σε ένα σπίτι ενός ατόμου το οποίο δεν ήξερα, σαν αποτυχημένος είχα πάει, γιατί ήμουνα τότε ακόμα 9 to 5. Ήταν ένα από τα βήματα που έκανα για να μπορέσω να πάρω εμπειρία και experience και influence. Ήθελα να δω τι κάνουν οι άλλοι που δεν κάνω εγώ. Και πήγα μόνος μου και ήταν πιο εύκολο από ό,τι περίμενα. Δεν χρειάστηκε να μιλήσω, ήμουν λίγο τυχερός. Βρήκα ένα άτομο στην είσοδο. Οπότε μπήκαμε ένα άτομο μαζί, τον Πάβελ, Ρώσος, με τον οποίο έχω ακόμα επαφές. Και μετά δεν μίλησα πρώτος σε κανέναν. Ήρθαν και μου μίλησαν 20 άτομα. Είσαι καινούριο άτομο εδώ, δεν σε έχουμε ξαναδεί, με τι ασχολείσαι, ωραία ρούχα. Και από τότε μου έφυγε η φοβία. Δεν με νοιάζει τίποτα. Ξέρω ποιος είμαι και πάω. Θυμάσαι που είχαμε πάει στο Τεπανιάκι αυτό. Και ερχόμαστε και εσύ τους γνώρισες όλους επειδή είχαμε αργήσει εμείς. Και δεν ξέρω, εκείνη τη φάση ήταν... Εγώ σε έχω να το έχεις μέσα σου αυτό. Ας πούμε τώρα που μου λες ότι δεν ήσουν έτσι, κάπως λίγο παραξενεύομαι, αλλά δεν ξέρω. Επειδή όταν σε είδαμε εκείνη τη φάση να μιλάς με τους άλλους, λέω εντάξει. Εκείνοι μου μίλησαν. Ναι, εκείνοι σου μίλησαν. Ακριβώς, ναι. Για κάποιο λόγο δεν. Επειδή αργούσαμε εμείς, μάλλον. Ναι. Μπορεί να ένιωσαν ότι είμαι μόνος μου και να του μιλήσουμε, να μην νιώθει πολύ μόνος του. Αλλά ναι. Αλλά δεν έχω θέμα. Ξέρεις, από όλους έχεις να μάθεις κάτι και με όλους έχεις να πεις κάτι. Γυμναστήριο πας κάθε μέρα. 7 στα 7. 7 στα 7. Δεν πρέπει να κάνεις και λίγο ξεκούραση. 10 στα 7 η αλήθεια είναι. Έχει μέρες που πας. Κάνω διπλές. Ναι. Δεν κάνεις ξεκούραση. Επειδή θυμάμαι, εγώ όταν πήγαινα γυμναστήριο έλεγαν και καλά πρέπει να ξεκουράζεσαι. Ξεκουράζεται ο μυς και όλα αυτά. Είναι μύθος ή... Δίκιο έχεις. Πρέπει. Βέβαια εξαρτάται και λίγο με τι ασχολείσαι. Ας πούμε εγώ τώρα που έχω αλλάξει λίγο, αναθεώρησα ως προς τον τρόπο άσκησης, από καθαρά γυμναστηριακός το πήγα σε πιο hybrid. Οπότε έπρεπε να ανεβάσω το endurance μου. Και επειδή ήταν χάλια τα επίπεδα, έπρεπε να ξεκινήσω και να δώσω περισσότερο βάρος από τον καθένα. Και επειδή είμαι coach, έπρεπε ακόμα παραπάνω. Δεν είμαι απλώς ασκούμενος. Οπότε για να κάνω adapt και να φτάσω σε endurance normal επίπεδα, έπρεπε να κάνω αυτό που κάνω ακόμα τώρα. Οπότε ήταν αναγκαίο κακό, αλλά και αναγκαίο καλό. Πιο καλό μου έκανε το ότι έκανα λιγότερο recovery, γιατί αναγκαζόμουν να κοιμάμαι καλά, να τρέφομαι καλά, να περιορίσω ανούσιες εξόδους. Οπότε πιο καλό μου έκανε long term. Τώρα που είπες για τον ύπνο, δεν ξέρω, πάντα το είχα σαν απορία. Όταν αθλείσαι, όταν γυμνάζεσαι, προσωπικά εγώ το πρόσεξα πάνω μου. Ας πούμε τον καιρό που πήγαινα γυμναστήριο και πιο συχνά και όλα αυτά, ξυπνούσα πιο εύκολα το πρωί. Ισχύει αυτό αν κάνεις γυμναστική? Ισχύει. Βέβαια παίζει ρόλο και το τι θα φας τη νύχτα.
υπάρχει κάτι, όταν κοιμόμαστε, είναι ο κυρκάδιος ρυθμός. Αλλά αυτός, για να δουλέψει καλά, με τον κυρκάδιο ρυθμό γίνεται το recovery και όλο το process του ύπνου. Έτσι καθορίζεται αν είναι το deep sleep κτλ. Αν όμως φας τη νύχτα, διαταράσσεται ο κυρκάδιος ρυθμός από το digestion system, από το πεπτικό ακριβώς. Άρα δεν θα έχεις το ίδιο recovery που θα είχες ιδανικά. Άρα μπορεί να μην ξυπνήσει τόσο άνετα. Άρα μήπως τρως πιο νωρίς τη νύχτα, ας πούμε τρως 8 η ώρα και κοιμάσαι 11. Υπάρχει αυτό το 3ωρο. Σίγουρα το gap μεταξύ. Ναι, παίζει ρόλο. Το βραδινό μου πλέον εμένα είναι πολύ πιο νωρίς από ό,τι ήταν στο παρελθόν. Αυτό με τον... Όμως του καθενός είναι διαφορετικός αυτός ο κυρκάδιος. Ο κυρκάδιος ρυθμός είναι μία η ανάγκη. Βοηθάει στο recovery τη νύχτα όσο κοιμόμαστε. Και είναι το ίδιο για όλους. Ας πούμε, είναι την ίδια ώρα θέλει κάποιος να κάνει recovery. Θέλουμε 7 με 9 ώρες. Majority. Όλα αυτά έχουν να κάνουν με πλειοψηφία. Το κάθε άτομο είναι ενδεχομένως ξεχωριστό, αλλά η πλειοψηφία των ατόμων, 70%, είναι στο 7 με 9. Να σου πω ακόμα ένα παράξενο. Για πες. Όταν είναι να κοιμηθώ πιο λίγες ώρες, ξυπνάω πιο εύκολα. Οκ, για πες. Δεν ξέρω. Ας πούμε, για παράδειγμα, έχω παρατηρήσει ότι αν είναι να κοιμηθώ 6 ώρες, ξυπνάω πιο εύκολα παρά αν είναι να κοιμηθώ 8-9 ώρες ή 10. Όταν ξυπνάς 8-9 ώρες, νιώθεις κουρασμένος. Ναι. Μάλλον είσαι από τα άτομα που είσαι πιο κοντά προς το 7 ώρες για το full recovery παρά στο 9. Πιο κάτω. Okay. Κυρίως οι γυναίκες θέλουν τις 9 ώρες. Εμείς σαν άντρες και με 7 είμαστε ok ως επιτοπλίστων. Οπότε ενδεχομένως να είσαι σε αυτή την κατηγορία που μπορείς να κάνεις function και με 7 ώρες. Αλλά 6 είναι λίγα, λες. Long term θεωρώ είναι λίγα. Γιατί αυτό είναι αλυσίδα. Με λιγότερες ώρες ύπνου, σταδιακά ο μεταβολισμός μας δεν θα δουλεύει με το ίδιο σκεπτικό. Η τεστοστερόνη σε εμάς τους άντρες μετά τα 30 αρχίζει και ευθύνει. Οπότε μετά, ναι. Okay. Να το προσέξω τότε. Δες το, ναι. Long term game. Ναι. Αλλά το έχω προσέξει επειδή είναι κάτι που τα Σαββατοκύριακα, ας πούμε, αν είναι να κοιμηθώ λίγο παραπάνω, ξυπνάω πονοκέφαλο, το ένα το άλλο. Ενώ άλλες καθημερινές που ξυπνάω για να έρθω δουλειά και ξυπνάω πιο εύκολα και είναι πιο έτσι refreshed, ας πούμε. Δεν ξέρω. Ναι. Υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες περιπτώσεις που έρχονται σε σένα, ας πούμε, ειδικεύεσαι σε κάποιο συγκεκριμένο τομέα, στην άσκηση που σε γνωρίζουν όλοι, ή είναι γενικά, ας πούμε, μπορεί να έρθει για το οτιδήποτε ο καθένας. Προς το παρόν δεν είναι ότι έχω μια κατηγορία. Γιατί ξέρεις, στο Instagram και γενικά υπάρχουν γυμναστές, άλλοι που λένε για strength, άλλοι glute builders που πάνε γυναίκες για γλουτούς. Εγώ δεν έχω κάποια κατηγορία. Δεν μ' αρέσει να κατηγοριοποιούμε. Θέλω να έχω λίγο πιο generic knowledge και θα ήθελα ένα άτομο να είναι πιο ολοκληρωμένο. Να είναι athletic. Πλέον δεν μπορώ να βλέπω άτομα να είναι stiff. Τι να το κάνω να σηκώνω 100-200 κιλά αν δεν μπορώ να είμαι functional μέσα στη ζωή μου. Αν θα πάω να τρέξω 2 λεπτά και δεν μπορώ. Οπότε προσπαθώ ο κάθε πελάτης που έχω τώρα να έχει λίγο πιο ολοκληρωμένο πακέτο, να είναι πιο athletic. Δεν είναι τόσο να είναι το physique καλό, αλλά να είσαι αθλητικός σαν άνθρωπος. Βέβαια, κάποιο άτομο με πληρώνει για να κάνουμε κάποια goals. Αλλά εκεί είμαι και εγώ για να σου πω αν σε δέχομαι ή όχι. Δηλαδή, άμα μου έρθει ένα άτομο και μου πει θέλω 3 μήνες για παραλία, δεν σε δέχομαι, ρε φίλε. Θέλεις κάποιον που να είναι πιο μακροχρόνια και με πιο στόχους που να έχουν να κάνουν γενικά στην καλυτέρευση της ζωής του και όχι απλά... Ακριβώς. Ναι. Οπότε αυτό που είναι για την παραλία δεν τον θέλω ούτε εγώ. Για να μου έρθει μια κοπέλα που είχα πιο παλιά πελάτησες Ρωσίδες που στην ουσία μου καθορίζανε το πρόγραμμα που θα κάνω για εκείνες. Glutes, πόδια και χέρια ποτέ. Τότε είχα ανάγκη. Ήθελα να χτίσω πελατολόγιο. Δεν με έπαιρνε να πω όχι. Τα άκουγα. Και εμπειρία για μένα. Πλέον όχι, ρε φίλε. Θα κάνω αυτό που θεωρώ εγώ σωστό.
Ναι, να κάνουμε λίγο focus παραπάνω στα πόδια, στους γλουτούς. Ναι, σε έναν άντρα να κάνουμε λίγο focus άμα θέλει στα χέρια, στους ώμους, στο στήθος. Αλλά δεν θα μου πεις εσύ πώς θα κάνω το πρόγραμμα. Ναι, με πληρώνεις. Δεν έχεις πάντα δίκιο. Αυτό που λένε ο πελάτης έχει πάντα δίκιο, όχι ρε φίλε. Δεν πάω στο γιατρό να του πω εγώ πώς θα μου κάνει το recovery. Έχει σπουδάσει κάτι και υποτίθεται εμπιστεύω με τη γνώση του και τον ακολουθώ. Δεν γίνεται να έρθεις. Suggestions, ναι. Ότι έχεις κάποιο συγκεκριμένο goal και να κάνουμε focus σε εκείνο, ναι. Αλλά δεν θα μου πεις εσύ τι θα κάνω. Έχει τύχει να απολύσεις πελάτη. Το λένε αυτό ή όχι? Να σταματήσει συνεργασία τέλος πάντων. Ναι, να σταματήσει συνεργασία. Να σου πω κάτι. Έφτασα στο τσακ με ένα άτομο. Όχι πέρα από τις κοπέλες που σου είπα, που εν τέλει το καταλάβανε, γιατί τσακωθήκαμε. Ναι ρε φίλε, τσακώθηκα με κοπέλες, τι να κάνω. Ναι ρε φίλε, δεν γίνεται. Πρέπει να τα κάνουμε, ναι, να κάνουμε στις 3 προπονήσεις, στις 2, να κάνουμε lower focus, ότι θα προσέξουμε τα πόδια μας και core, τους κοιλιακούς. Δεν γίνεται όμως να μην κάνουμε και upper. Δηλαδή έπρεπε να τους το εξηγήσω, να το γράψω, να το ξαναγράψω, γιατί τα κοριτσιά είναι καλά. Είναι πολύ ευγενικές, καλό χαρακτήρα. Αλλά ξέρεις, είναι αυτό το κόλλημα που έχουμε, ότι το θέλω έτσι όπως το θέλω. Αλλά υπάρχει τρόπος για να γίνει αυτό. Αλλά έφτασα σε ένα σημείο, για να γυρίσω πίσω στην ερώτηση, αργούσε ένα άτομο. Δεν ήταν συνεπής. Last time cancellation. Δηλαδή μπορεί να μου τα κύρωνε μισή ώρα πιο πριν. Μία φορά το χαρίζεις, δεν το χρεώνεις. Δεύτερη φορά το χαρίζεις. Το χρεώνεις. Δεν το χρεώνεις. Έκανα και 2. Στην τρίτη ρε φίλε το χρέωσα. Αλλά εκείνος δεν είχε και θέμα οικονομικό. Αλλά εγώ ένιωθα άσχημα. Γιατί εγώ είχα καθορίσει το πρόγραμμά μου κατά αυτόν τον τρόπο και με επηρέαζε. Δεν μου άρεσε ρε φίλε να πληρώνομαι. Γιατί εγώ είχα πάει ήδη στο γυμναστήριο να το συναντήσω. Εγώ ήμουνα καθοδόν προς το σπίτι του για να κάνουμε την προπόνηση. Και εσύ μου... δεν αγοράζονται όλα με τα λεφτά. Ένιωσα πολύ άσχημα. Ένιωθα, ρε φίλε, έχω ανάγκη... άμα γουστάρω, τα κυρώνω και όλα. Τα λεφτά σου δεν τα παίρνεις. Τι σε νοιάζει, αφού τη δουλειά σου δεν την κάνεις. Ένιωθα άσχημα ρε φίλε. Θέλω να δίνω value σε κάποιον και να πληρώνομαι. Όχι επειδή κάποιος γουστάρει έτσι να συμπεριφέρεται. Και του το είπα, η αλήθεια είναι. Βρήκα το θάρρος, στην αρχή ντρεπόμουν πολύ. Αλλά λέω ρε φίλε, αφού δεν ντρέπεται αυτός να μου το κάνει, γιατί να ντραπώ εγώ. Και τον έφερα και εγώ στη δύσκολη θέση. Ότι θέλω να σταματήσουμε, ότι δεν με νοιάζουν τα λεφτά. Θέλω να με σέβεσαι, σαν άτομο πρώτα. Αυτό ήταν όταν είχες ξεκινήσει freelancing ή... Ναι, και τα είχα ανάγκη τα λεφτά. Αλλά ξέρεις, καμιά φορά ίσως πρέπει να κάνεις... θυσίες. Ναι. Για να... Δεν ένιωθα καλά. Και τα λεφτά φέρουν και την ευτυχία. Αλλά αυτό το συναίσθημα που είχα να μου το ακυρώνει τελευταία στιγμή και να μου λέει είναι πληρωμένο, μην αγχώνεσαι, με πονούσε ρε φίλε. Όταν ένας πελάτης σου βαριέται, υπάρχει αυτό το τέτοιο ή είναι μιας και είναι μέσα, ας πούμε, είναι μέσα? Όχι ρε, εννοείται. Όλοι έχουμε τις μέρες μας και τις κακές μας μέρες. Οι κοπέλες με τις περιόδους, εμείς οι άντρες με τα προβλήματά μας. Όλοι έχουμε τα δικά μας. Δεν είναι κάθε μέρα ο άλλος ευδιάθετος. Και εκεί είμαι εγώ, γελοτοποιός. Πρέπει ρε φίλε να τον κάνεις τον άλλον να γίνει πιο ευδιάθετος. Ξέρεις, εκεί είναι όταν ξέρεις ένα άτομο 1 και 2 χρόνια και συνεργάζεστε μαζί τόσο καιρό, ξέρεις τα κουμπιά του. Ξέρεις τι μπορείς να του πεις, να χαμογελάσει, θα του κάνεις ένα κομπλιμέντο, μπορεί να του κάνεις ένα αστείο. Ξέρεις το στυλ του. Οπότε εκεί θα clone mode on και ναι. Αν κάποιος δεν έχει όρεξη, όχι ας πούμε εκείνη τη στιγμή, αλλά γενικά τον βλέπεις ας πούμε να φεύγει λίγο από τους στόχους που έβαλε. Δηλαδή να μην θέλει ας πούμε να πει εντάξει τώρα ας το κάνουμε ας πούμε άλλη φορά. Ψυχολόγος. Ναι.
Υπάρχει κάποιον τρόπο που προσπαθείς να τους φέρεις, ας πούμε, να τους κάνεις ξανά motivate, να πούν ότι κοίτα, έβαλες ένα στόχο, πρέπει να δουλέψαμε τόσο, κάτι, εφαρμόζεις κάτι έτσι? Εννοείται. Ναι. Ψυχολόγος κανονικός. Γιατί, Γιώργο μου, έγινε αυτό? Πες μου, ρε φίλε, σε προβληματίζει κάτι, μπορώ να βοηθήσω κάπως? Και μετά, ξέρεις, το χτυπάς λίγο στο αδύνατο σημείο. Έκανες τόσο κόπο ένα μήνα για ένα πρόβλημα στη δουλειά, για ένα πρόβλημα στη σχέση, τα παρατάς όλα και θα πάμε 10 βήματα πίσω. Ωραία, να το μειώσουμε. Μην πας 5 φορές. Γιατί εκείνος ήταν εντατικός και πήγαινε 5. Πήγαινε 3, ρε φίλε. Κάνε μου 2 προπονήσεις. Μη μου πεις δεν πάω καθόλου. Κάτω μου, σε παρακαλώ, ρε φίλε. Τουλάχιστον να μείνουμε στάσιμοι και να μην πάμε 10 βήματα πίσω. Και ξέρεις, εξαρτάται και τι χαρακτήρες είναι ο καθένας. Εκείνος ήθελε τον ωραίο τον τρόπο. Υπήρξαν και φάσεις που έπρεπε να είμαι και λίγο αγενής. Σήκω πάνω. Πιο αγενής. Κάπως έτσι. Ναι, μην είσαι μαλάκας. Έκανες τόσο κόπο. Τώρα για μαλακίες τα χαλάσουμε όλα. Γίνε πιο δυνατός. Είναι δυνατόν. Πάμε. Δεν μπορώ να πω άλλες λέξεις. Ναι. Γιατί πιστεύεις ότι κάποιος πρέπει να έχει personal trainer? Εξαρτάται. Υπάρχουν πολλοί λόγοι για να έχει κάποιος και είμαι και εγώ παράδειγμα για κάθε λόγο από αυτούς. Έχω, ας πούμε, ένα άτομο, τον Λούκας, ο οποίος είναι εκεί για μένα, είμαι εγώ εκεί για αυτόν, για το accountability. Δεν έχει accountability. Θα μπορούσε να έχει τον καλύτερο trainer στον κόσμο, θα μπορούσε να το κάνει online, γιατί είναι και εσωστρεφής και δεν γουστάρει, αλλά και γουστάρει να με βοηθήσει και ξέρει ότι είμαι εκεί. Δηλαδή δεν θα ντραπώ να του πω, έλα, έχουμε 2 φορές την εβδομάδα, no matter what. Μπορεί να μου πει, ξέρεις, έχω λίγο πονοκέφαλο. Απευθείας σου στέλνω μήνυμα. Κόψε τις μαλακίες. Θα τα πούμε αύριο. Εντάξει, οκ. Άρα δεν είχε πονοκέφαλο. Οπότε είναι το accountability. Είναι άλλος. Θεωρώ ότι ένας αρχάριος ίσως είναι αναγκαίο κακό ότι ο κάθε αρχάριος πρέπει να έχει ένα personal trainer, τουλάχιστον για αρχή, να μάθει τα basics για να μην μάθει με τον κακό τον τρόπο. Πολλές φορές βλέπω στα γυμναστήρια κόσμο που δεν ξέρει και δεν τους βοηθάνε. Είναι εκεί ένα πρόγραμμα και τους βλέπω, ψάχνονται, κοιτάνε, πάει ο γυμναστής, τους δείχνει, μετά φεύγει. Δεν φταίνουν και οι γυμναστές. Γιατί και αυτοί δεν πληρώνονται σαν personal για να είναι πάνω τους. Οπότε θεωρώ ότι ένας beginner καλό θα ήταν να μάθει τα βασικά με personal. Γιατί, ρε φίλε, στο personal είναι one-to-one. Είσαι εκεί πέρα 1 ώρα. Εγώ βέβαια δεν κοιτάω ώρα. Εγώ πληρώνουμε per session. Θα κάνουμε 1 ώρα και 10 λεπτά και 1/4. Πρέπει να κάνουμε το warm-up, το κύριο μέρος και το cool down. No matter what. Αν θα μας πάρει 1 ώρα και 20 λεπτά, μας πήρε τόσο. Γι' αυτό το λόγο δεν βάζω πολύ σπάνια ραντεβού back to back. Θέλω να έχω 1 ώρα έτσι ώστε αν πάει πίσω για κάποιο λόγο να μην του πω φεύγουμε, πρέπει να φύγω, είναι ο επόμενος. Οπότε κυρίως accountability, knowledge και μετά να πάει ίσως στο next level. Γιατί εσύ είσαι τραπεζικός, είσαι δικηγόρος και έχεις φτάσει σε ένα πικ. Σου αρέσει το γυμναστήριο, αλλά δεν είναι ο τομέας σου και θέλεις να πας λίγο πιο ψηλά, σε δύναμη, να είσαι λίγο πιο lean, να χάσεις λίπος, να κάνεις κάτι το οποίο δεν έκανες ξανά πριν. Είναι ένας τρόπος να πληρώσεις σε κάποιον άτομο να σου μάθει εκείνο και να μην κοιτάς το YouTube και να σου πάρει χρόνο. Ναι. Εγώ νομίζω και το άλλο που είναι ο χρόνος. Δηλαδή με κάποιον που ξέρει θα φτάσεις πιο εύκολα στους στόχους παρά... Πολύ πιθανόν, ναι. Ποια είναι τα λάθη που κάνουν συνήθως οι αρχάροι που σίγουρα είναι πολλά, αλλά ας πούμε λίγα που έτσι ξεχωρίζουν στο μυαλό σου, ας πούμε, που μπορεί να μην είναι καν με συγκεκριμένη άσκηση, αλλά μπορεί να είναι με το πόσες μέρες κάνουν γυμναστική ή πώς συνδυάζουν, ας πούμε, που λένε, ας πούμε, σε πλάτη με δικέφαλους και στήθος με τρικέφαλους, ας πούμε. Μόλις είπες το ένα. Overcomplicated. Θεωρούν ότι όταν κάποιος ξεκινάει,
το performance του θα είναι κατακόρυφο, ό,τι και αν κάνει. Ενώ εκείνοι θεωρούν ότι θα παίξει ρόλο αν θα κάνω στήθος στο κέφαλο, push-pull legs, upper-lower, bro split. Ό,τι και να κάνεις θα δουλέψει. Το θέμα είναι να το κάνεις σωστά. Οπότε πάνε στο overcomplicated. Διατροφή πρέπει να το κάνω έτσι. Τι συμπληρώματα, να πάρω κρεατίνη, πρωτεΐνη, αλλά και η β-αλανίνη δουλεύει, και magnesium, zinc. Ρε φίλε, σιγά σιγά, τώρα χτίζουμε. Πρόγραμμα δεν παίζει τόσο ρόλο στην αρχή. Τους πρώτους 3 μήνες, ό,τι και να κάνεις δουλεύει. Από συμπληρώματα, πρωτεΐνη, αν χρειαστεί, για μένα το must είναι μόνο κρεατίνη για όποιον ξεκινάει και αυτή με συγκεκριμένο τρόπο. Τώρα να πάρεις και άλλα 10 συμπληρώματα, πολυβιταμίνες τους πρώτους 3 μήνες, δεν χρειάζεται. Φάε καλά και υγιεινά. Οπότε αυτό είναι το πρώτο πράγμα που κάνουν οι αρχάροι λάθος. Το δεύτερο, βιάζονται. Και σε αυτή τη βιασύνη έχουμε τα ego lifting. Πάνε να σηκώσουν κιλά τα οποία δεν μπορούν να διαχειριστούν. Το νευρικό του σύστημα δεν είναι μαθημένο σε τέτοιες καταστάσεις, με αποτέλεσμα τραυματισμό. Ναι, αυτά είναι τα 2 πιο βασικά που μου έρχονται στο μυαλό. Για σένα όλοι οι πελάτες είναι ίσοι, ας πούμε, από την άποψη ότι δεν παίζει τι ανάγκη έχουν, ας πούμε, ο ένας θέλει να χάσει κιλά, ο άλλος θέλει να βάλει κιλά, ο άλλος τους βλέπεις το ίδιο ή είναι, ας πούμε, διαφορετικό, ας πούμε, το πιο καλό μέτρημα. Είναι διαφορετικό κόστος θα έχει ένας που θέλει να χάσει κιλά, διαφορετικό κόστος άλλος που θέλει να βάλει κιλά, να γραμμώσει και όλα αυτά. Ή είναι όλοι το ίδιο? Όχι, όλοι έχουν το ίδιο κόστος και για μένα όλοι είναι στον ίδιο τομέα. Άμα εσύ θες να κάνεις προπόνηση καθαρά για υγεία και δεν θες τα μέγιστα αποτελέσματα, αλλά θες να κάνεις προπόνηση, εννοείται θα είμαι εκεί για σένα. Όπως θα είμαι και για εκείνον ο οποίος θέλει να χάσει κιλά ή για εκείνον που θέλει να βάλει μυϊκή μάζα. Για μια κοπέλα μετά από εγκυμοσύνη που θέλει να χάσει κιλά. Ρε φίλε, το ίδιο πράγμα είναι. Απλά ο καθένας έχει διαφορετικά goals. Οπότε η ίδια τιμή είναι. Δεν είναι ότι θα πω σε κάποιον είσαι υπέρβαρος, άρα χρειάζεται πιο πολλή δουλειά για να το κάνουμε μαζί, άρα όχι. Και οι τιμές σου πώς τις ορίζεις, ας πούμε? Με demand. Δηλαδή είχα ξεκινήσει με ένα ποσό και τώρα είμαι σε αυτό το ποσό μέχρι να είμαι fully booked και να χρειαστεί να το ανεβάσω κι άλλο. Όπως δουλεύουν όλοι. Ξέρεις, ό,τι έχει τη ζήτηση, άμα πουλάς μια υπηρεσία στα 100 ευρώ και βλέπεις ότι είναι stock, είναι out of stock, sorry, μετά μάλλον θα πρέπει να το κάνεις παραπάνω. Οπότε έτσι το δουλεύω και στο online και στο one-to-one. Νομίζεις οι συναδέλφοι σου, βασικά στην Κύπρο, οι personal trainers, οι fitness coach αυτοί είναι ανοιχτοί στη συνεργασία ή είναι έτσι λίγο πιο ανταγωνιστικοί και όλα αυτά? Πώς το βλέπεις? Να σου πω κάτι. Δεν έχει τύχει να έρθω σε επαφή με πολλούς Κύπριους που να είναι στον τομέα. Δεν ξέρω γιατί. Νιώθω ότι ίσως δεν ταιριάζουμε. Το mindset, τα goals. Οπότε είναι λίγα τα άτομα. Αλλά με ξένα άτομα που έχω έρθει περισσότερο σε επαφή είναι ανοιχτή για συνεργασία και είναι πολύ δοτική. Αλλά και δεκτική. Γιατί και θα είναι χαρούμενοι να σου δείξουν αυτά που ξέρουν. Κάποιος μου έδειξε να κάνω handstand, το κατακόρυφο. Δεν ήξερα, ρε φίλε, δεν είμαι του calisthenics και ήταν χαρούμενος να μου δείξει. Και κάποιος άλλος ήρθε να μάθει από μένα τεχνικές για τα squat ή για τα deadlift ή για mobility και ήταν δεκτικοί και ανοιχτοί να μάθουν. Που εκεί ίσως έχει να πάει με την παιδεία. Ένας Κύπριος μπορεί να μην είναι τόσο ανοιχτός και Έλληνας εννοείται, μπορεί να μην είναι τόσο ανοιχτός. Θα πάω εγώ να μου μάθει γυμναστής την άσκηση? Ούτε καν. Όχι ρε φίλε, δεν γίνεται να τα ξέρεις όλα. Δεν ήμουν καλός στο τρέξιμο. Έμαθα από άτομα που ξέρουν περισσότερα από μένα στο τρέξιμο. Και τώρα έγινα καλύτερος. Μαθαίνω από τον καθένα. Σε σχέση με άλλες χώρες, νομίζεις ότι η Κύπρος, το market της Κύπρου για το personal training είναι σε καλό επίπεδο ή? Και ναι και όχι. Απ' τη μία ναι, γιατί η Κύπρος είναι πολυπολιτισμική. Έχει τόσες πολλές ράτσες πλέον. Έρχονται εδώ πέρα ίσως προφανώς για τάξεις ή συνδυαστικά για
για τη ζωή που τους προσφέρει. Οπότε έχει άτομα τα οποία μπορούν και ξέρουν τι είναι το online coaching ή τι είναι το personal training και είναι σε θέση να σου δώσουν λεφτά, ξέρουν το value, γιατί θεωρώ ότι σε αυτό το τομέα, σαν Ελλάδα και Κύπρος, είμαστε πολύ πίσω. Το έχει ο κόσμος λίγο υποβιβασμένο. Μα είσαι ακριβώς, δεν χρειάζεται, YouTube θα τα δω από εκεί, ή ChatGPT είναι το ίδιο, μαζί σου. Μπορείς να το πάρεις και από εκεί, αλλά δεν είναι το ίδιο. Έχει να κάνει με προτεραιότητες. Αν κάποιοι θεωρούν ότι δεν τους περισσεύουν αυτά τα λεφτά και θέλουν και έχουν άλλες προτεραιότητες, καλώς. Αλλά αν έχουν βάλει νούμερο 1 προτεραιότητα την υγεία και δεν κάνουν investment πάνω σε αυτό, νομίζω ότι είναι λίγο λάθος σκεπτικό. Μπορεί να μείνει στο personal training, να μάθουν να τρώνε σωστά, να κάνουν καμιά θεραπεία άμα έχουν κάποιο πρόβλημα στο σώμα τους, να πάνε σε φυσιοθεραπευτή. Δεν τα δίνουνε, γερά. Δεν τα δίνουνε. Και οι ίδιοι είναι που μπορεί να πάνε για ποτό και να δώσουν του κόσμου τα λεφτά. Ποτό. Ναι. Αυτό είναι στενάχωρο. Το άλλο, ας πούμε, εσύ τώρα σαν personal coach συνεργάζεσαι με γυμναστήρια, επειδή μπορεί να πηγαίνεις σε 5-6 γυμναστήρια με τον καθένα ξεχωριστά. Πώς δουλεύει αυτό το πράγμα? Κάπως έτσι. Μερικά γυμναστήρια είναι με commission, δηλαδή θέλουν membership και από τους δύο, και από μένα και από τον πελάτη, και ζητάνε και έξτρα το commission τους. Είναι άλλοι που απλά θέλουν μόνο το day pass από μένα ή το membership από μένα και τον πελάτη και δεν τους νοιάζει. Depends. Γιατί έτσι όμως, γιατί αφού είσαι member, τι σχέση μπορείς να πας εσύ και να πεις ότι είναι φίλος σου τότε? Ναι, θα μπορούσα, αλλά ξέρεις τι, πρέπει να σέβομαι λίγο τα θέλω του καθενός. Θα μπορούσα να μην πάω. Αυτός είναι ο όρος που θέτει και είναι δικαίωμά του και δικαίωμά μου και εμένα να του πω ότι δεν έρχομαι και δεν συνεργαζόμαστε. Okay. Αλλά είναι συχνό φαινόμενο αυτό ή είναι το άλλο είναι πιο συχνό? Δηλαδή, αν έχει. Επειδή, δεν ξέρω, είναι ένα γυμναστήριο που ζητάει το commission. Το σέβομαι. Δικαίωμά τους. Καλά τα γυμναστήρια. Ναι. Γι' αυτό μάλλον. Και είναι μεγάλα τα commission? Θεωρητικά ναι. Δηλαδή είναι μεγάλα. Μετά με φέρνει και εμένα σε δύσκολη θέση, σε ένα πελάτη. Φαντάσου τώρα να του πεις ότι είναι το fee, το δικό μου, το fee του membership και το extra fee που είναι για τα commission. Άντε να το μοιραστούμε. Άρα αυτομάτως και εκείνος θα δώσει περισσότερα λεφτά και θα έχει αρνητικά συναισθήματα και εγώ θα βγάλω λιγότερα και θα έχουμε αρνητικά συναισθήματα. Σκέψου. Δημιουργείται μια συνεργασία, μια σχέση από δύο άτομα με αρνητικά συναισθήματα. Δεν είναι και το ότι καλύτερο. Σκέφτηκες ποτέ να ανοίξεις δικό σου γυμναστήριο ή δεν είναι? Μακριά. Σκλάβος δεν γίνομαι. Εξήγα μου το λίγο. Λοιπόν, σκέψου. Δευτέρα με Σάββατο, μεσημέρι, απόγευμα. Κάποιος πρέπει να είναι εκεί. Από τις 6 το πρωί να ανοίγει, γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που θέλουν να πάνε πριν τη δουλειά. Μέχρι τις 10, 10 και μισή, 11 τη νύχτα, κάποιος πρέπει να είναι εκεί. No life. Να υπάρχει συντήρηση, να είναι όλα καθαρά, να είναι όλα τα μηχανήματα functional. Συν το δάνειο, συν το investment που θα κάνεις. Για ένα γυμναστήριο τώρα μιλάμε $500,000 για γυμναστήριο, όχι για στούντιο. Σίγουρο. Δεν θέλω με τίποτα. Αυτό το στρες για 5, 10 και 15.000 να χρωστάω $500,000, ποτέ. Για 5-10 χιλιάρια το μήνα, ποτέ. Δεν ξέρω, εμένα στο μυαλό μου κάπως, επειδή ανοίγουν γυμναστήρια από εδώ, από εκεί, δεν ξέρω, μου φαίνεται σαν κερδοφόρο. Είναι. Σαν επιχείρηση. Είναι, απλά δεν μπορώ εγώ να διαχειριστώ τέτοιου είδους στρες. Να μπω $500,000 μέσα και να πρέπει κάθε μήνα να διαχειρίζουμε αυτό το στρες. Δεν μπορώ. Το minimum που χρειάζεσαι είναι $500,000 ή 300 και πάνω. 300 και πάνω. Αλλά επειδή εγώ είμαι λίγο τελειομανής και θα ήθελα, αν θα κάνω κάτι, να είναι όντως καλό, μιλάμε για $500,000. Ανοίγουν, πόσα γυμναστήρια έχει περίπου εδώ στην Πάφο, νομίζεις? Να μην έχει 12, 15.
Και ας πούμε είναι γεμάτα αυτά ή έχει κάποια που είναι... Προφανώς τον περισσότερο κόσμο τον έχουν πιο αξιόπιστα γυμναστήρια που παρέχουν ένα μεγαλύτερο πακέτο. Καθαριότητα, πιο καινούρια μηχανήματα, ίσως το ωράριο, ότι ανοίγουν πιο νωρίς, κλείνουν πιο αργά. Μερικά δουλεύουν και Κυριακές, παίζει ρόλο για κόσμο που θέλει να πάει. Ναι, οπότε αυτοί είναι οι λόγοι. Γιατί νομίζεις ότι στην Πάφο δεν έχουμε γυμναστήριο που να είναι 24/7? Δεν ξέρω. Βασικά ξέρω. Βέβαια υπάρχει ένα στη Λεμεσό μόνο, σε όλη την Κύπρο. Από ό,τι νομίζω, από αυτά που θυμάμαι με τους κανονισμούς στα ξενοδοχεία, λέει ότι για να είναι ένα γυμναστήριο legal, πρέπει να έχει έναν γυμναστή on shift πάντα. Δεν ξέρω πώς το διαχειρίστηκε αυτό το γυμναστήριο στη Λεμεσό, αλλά αυτός ήταν ο φόβος στα ξενοδοχεία, ότι αν έρθει κάποιος για έλεγχο πρέπει να είναι κάποιος on shift. Γι' αυτό πάντα έπρεπε να έχει 2 γυμναστές, έτσι ώστε να είναι καλυμμένοι. Πόσο σημαντική είναι η ψυχολογία σου εσένα στην καθημερινότητα σου, έτσι ώστε να μπορείς να ανταπεξέλθεις στα πράγματα που πρέπει να κάνεις? Ίσως είναι το number one. Πλέον το κύριο μου μέλημα, το priority στη ζωή μου πλέον είναι το health. Είναι το number one. Physical and mental. Το mental ίσως είναι και παραπάνω. Και γι' αυτό το φροντίζω και πιο πολύ. Οπότε πρέπει να είναι η ψυχολογία μου καλή. Και για να είναι η ψυχολογία μου καλή, παίζουν πολλά πράγματα ρόλο. Ένα από αυτά είναι το πρωί. Ξυπνάω χωρίς άγχος. Δεν μπορώ... Έχω τα ραντεβού μου τα πρωί, αλλά δεν θα έρθω με επαφή σε κάποιον που μπορεί να με συγχύσει ή να μου δώσει αρνητικό συναίσθημα ή vibe. Οπότε το πρωί ξυπνάω πιο νωρίς για να μην είμαι σε βιασύνη, για να πάω στον πρώτο πελάτη. Θα κάνω το visualization. 5-10 λεπτά να κοιτάξω τον ήλιο, να αναπνεύσω. Πράγματα που δεν τα ήξερα, τα κορόιδευα, αλλά πλέον τα πιστεύω και τα κάνω. Οπότε ένα είναι αυτό και μετά είναι τα άτομα που έχω στη ζωή μου. Έχω αποβάλει τοξικά άτομα, έχω αποβάλει άτομα με αρνητική ενέργεια, με κακή άβρα. Γενικά πιστεύω λίγο πιο πολύ στην ενέργεια από ό,τι πίστευα στο παρελθόν. Και έχει κάποια, ας πούμε, βασικά το απάντησες αυτό, ήταν να σε ρωτήσω για κάποια πράγματα που κάνεις, αλλά μου είπες ότι ξυπνάς το πρωί. Το πρωί πρέπει να ξυπνήσω 1,5 ώρα in advance από το πρώτο ραντεβού για να φάω το πρωινό μου χωρίς βιασύνη. Γιατί βιασύνη equal κορτιζόλη. Αυτομάτως είναι άγχος. Δεν θέλω άγχος. Οπότε να ξυπνήσω με το πάσο μου, να κάνω τα rituals που μπορεί να έχω και μετά να ξεκινήσει η μέρα μου όμορφα και ωραία. Να κάνω το μπάνιο μου, να ξεκινήσω από το σπίτι, να μην τρέχω στον δρόμο, για να μην χρειαστεί να κορνάρω σε κάποιον, να το βρίσω γιατί έτσι, γιατί αλλιώς. Άρα το πρωινό μου αυτομάτως είναι όμορφο. Και τι κάνεις τώρα για να σε βοηθήσει στο να είσαι focused σε κάτι? Με τι συγκεντρώνεσαι, ας πούμε, ή είσαι γενικά εύκολος στο να συγκεντρωθεί? Μόλις έπιασες ένα αδυνατό μου σημείο. Δεν συγκεντρώνομαι πολύ εύκολα. Είμαι λίγο εθισμένος στο κινητό. Όχι στο Instagram και σε χαζομάρες, αλλά είμαι λίγο ένα κακό μου συνήθειο. Είμαι stand-by στο WhatsApp. Επειδή είναι και online πελάτες, είναι και άλλα concept που μπορεί να έχω ανοιχτά. Είμαι λίγο εξαρτημένος στο WhatsApp. Και για να είσαι focus, πρέπει να μην έχεις το κινητό δίπλα, καλός ή κακός. Ή αν θα το έχεις, να είναι σε shift, σε flight mode και όντως να το έχεις για δουλειά, να μην το έχεις για χαζομάρες. Οπότε δυσκολεύομαι. Έπιασες το ένα το μου σημείο. Ξέρεις τι χρησιμοποιώ τώρα τελευταία? Το Pomodoro System. 45-15. 45 focus, 15 break. Το είπα σωστά, δεν ξέρω. Ούτε εγώ ξέρω, αλλά το έχω ξανακούσει αυτό. Αλλά όχι 15. Εμείς κάνουμε στην δουλειά, ας πούμε, 50 λεπτά, 55 λεπτά και μετά 5-10 λεπτά break, ας πούμε. Οκ. Μπορεί να είναι και έτσι, αλλά εγώ κάνω το 45-15. Ναι. Γιατί είμαι αρχάριος. Στις ερωτήσεις που ανέφερες, είχες πει για ένα workshop που είδες με νεαρά άτομα για δικές τους επιχειρήσεις. Πώς άλλαξε αυτό γενικά
Λοιπόν, Το ένα ήταν το Ντουμπάι και ναι. μετά ήταν και αυτό εδώ. Τι έμαθες από αυτό το workshop? Λοιπόν, Γκέρα, είχα πάει σε αυτό το workshop και ήταν ένας φίλος μου που το οργάνωνε. Ήταν ο μέντοράς τους και έφερε 15 άτομα από 17 χρονών, που ήταν ο πιο μικρός, μέχρι 25, που ήταν όλοι στον ίδιο τομέα, ήταν όλοι videographers, σε διαφορετικά concept, άλλος για fitness influencers, άλλος για γάμους, άλλος για ταξίδια, για traveling. Και ήρθαν στο φίλο μου το Mo, που έκανε το workshop, για να μάθουν και να κάνουν scale το business τους. Από 10k per month να πάνε στο 20k per month. Και λέω εγώ τώρα, 17 χρονών. Ο άλλος είχε agency δικό του. Ήταν σχολείο και είχε κύριο μέλημα τι θα κάνει στο άμεσο μέλλον του. Πεινούσε αυτό το παιδί για knowledge, για success. Και εγώ τότε ήμουνα 28 και λέω, όπα ρε φίλε, όλοι αυτοί οι μικροί, είχε και μικρούς, 18, 19, 20, βγάζουνε πολύ ok λεφτά, πολύ καλά λεφτά, φεύγουν από το σπίτι τους, δεν μένουνε, ήτανε Γερμανοί αρχικά, δεν μένουν σπίτι τους, ταξιδεύουν τον κόσμο, παίρνουν εμπειρίες και το κάνουν αυτοί. Και επειδή μίλησα μαζί τους, δεν ήταν τόσο πολύ έξυπνοι και τόσο τέρατα εξυπνάδας για να πω ότι δεν μπορώ να το κάνω. Πιο ευφύης ήμουν από αυτούς, ας το πω και έτσι, αλλά είχαν θάρρος, είχαν τόλμη και πίστευαν πιο πολύ στον εαυτό τους από ότι πίστευα εγώ ενδεχομένως. Και λέω, αν μπορούν να το κάνουν αυτοί, μπορώ να το κάνω κι εγώ. Οπότε αυτός ήταν άλλος ένας λόγος για να το δοκιμάσω. Από εκείνη τη μέρα, να έρθουμε στο σήμερα, αυτό πώς θα άλλαξε? Ας πούμε, βλέπεις εσύ τις αλλαγές και πώς σε επηρέασε αυτό το πράγμα? Ας πούμε, το ακολουθείς day by day? Παντού. Δηλαδή, άμα γυρίσω, επειδή υπάρχει μια φωτογραφία από τότε, άμα δω τον εαυτό μου, πώς ήμουνα τότε και πώς είμαι τώρα, εμφανισιακά είμαι καλύτερος. Άμα κοιτάξω την τσέπη μου, πώς ήταν τότε και πώς είναι τώρα, είμαι επίσης πολύ καλύτερος. Το mindset μου, πώς ήταν τότε και πώς είναι τώρα, είμαι επίσης καλύτερος. Μόνο πρόοδος υπάρχει από τότε. Εννοείται ότι ακόμα δεν είμαι τίποτα. Εννοείται ότι έχω πολύ ακόμα, αλλά είμαι πολύ καλύτερος από ό,τι ήμουν 1 χρόνο πριν, 2 χρόνια πριν. Πάμε λίγο τώρα για τις συμβουλές σου που έχεις να δώσεις σε συναδέλφους σου που θέλουν να ξεκινήσουν και να γίνουν και αυτοί freelancers σε personal coaching. Ποια είναι μια συμβουλή που θα τους έδινες σε κάποιον που θέλει να ξεκινήσει ή ήδη μπορεί να ξεκινήσει αλλά είναι στα πρώτα βήματα? Ωραία. Μπορεί να μην είμαι κι εγώ καταλληλότερος γι' αυτό, γιατί ήμουν κι εγώ πολύ φοβισμένος. Από τις δικές σου Αλλά ναι, από αυτά που μπορώ να πω σε κάποιον είναι, αν δουλεύει ακόμα σε 9 to 5, καλό είναι να χτίσει και να κάνει μια προετοιμασία πριν φύγει από τη δουλειά. Να πει ότι έχω ένα πελατολόγιο ήδη, ναι, να δουλεύει έξτρα από το 9 to 5, ναι, να περιορίσει εξόδους, να κάνει λιγότερα πράγματα, έτσι ώστε όταν φτάσει σε ένα σημείο και φτάσει με το freelancing, με το extra coaching που κάνει μετά τη δουλειά, να είναι σε ένα minimum σημείο που μπορεί να επιβιώσει για να μπορέσει να αφήσει τη βασική του δουλειά και να κάνει το freelancing. Ναι. Δηλαδή είναι no-brainer. Πρέπει να... Νομίζω να είναι το πιο σωστό σημείο. Είναι safe. Δεν του λέω απλά να τα παρατήσει όλα και να ξεκινήσει από το 0. Πολλοί λένε ότι είναι καλό. Γιατί είσαι σε survival mode και συνήθως όταν είσαι σε περίοδο κινδύνου, κάνεις ακραία πράγματα. Μπορεί καλά, μπορεί και κακά. Οπότε εγώ το πάω λίγο πιο safe. Και ποιο νομίζεις ότι είναι ένα λάθος, το πιο μεγάλο λάθος που κάνουν συνήθως τα άτομα που ξεκινάνε σαν personal coaches? Δεν ξέρω. Να σου πω γιατί. Δεν κοιτάω τι κάνουν οι άλλοι. Σου έχω άλλη ερώτηση τότε. Ωραία, πες μου. Ένα λάθος που έκανες εσύ όταν ξεκίνησες. Οκ. Μαζί σου. Ένα βασικό λάθος που έκανα
ήταν ότι δεν προέβαλα τον εαυτό μου. Ντρεπόμουνα. Και λέω, όπα ρε φίλε, πώς γίνεται, δεν γίνεται να παρατήσεις τη δουλειά σου τότε και να... Πλέον πρέπει να είσαι digital. Πρέπει να είσαι online. Αν δεν δείξεις το πρόσωπό σου, δεν γίνεται να είσαι online. Οπότε, επί 1 χρόνο αρνούμουν να ανεβάσω κάποιο βίντεο με τον εαυτό μου. Ήταν το χειρότερο μου λάθος. Έπρεπε να ανεβάσω, να κάνω τα λάθη μου, να φαίνομαι cringe, να είναι κακή ποιότητα, να είναι από κακή λήψη, να είναι όλα άσχημα για να μάθω. Και αυτό μου πήρε 1 με 1,5 χρόνο για να δείξω το πρόσωπό μου στο Instagram. Να ανεβάσω άσκηση βασικά, να κάνω προπόνηση. Το πήρες απλά μια μέρα και απόφαση και λες εντάξει, άντε θα το βάλω και ό,τι γίνει. Ακριβώς. Μια μέρα το έκανα και λέω θα το ανεβάσω. Ό,τι θέλει ας γίνει. Άμα θέλω να μου γράψουν αρνητικά σχόλια, να μου γράψουν. Και εν τέλει δεν έγινε τίποτα. Ναι. Πήρα και likes και πήρα και καλά σχόλια, πολλά κιλά, καλή άσκηση, ωραία ρούχα. Και λέω ρε φίλε, αυτό ήταν. Επί 1,5 χρόνο ντρεπόσουνα. Άντε και έκανα και λάθος. Μπορεί να ανέβασα μια άσκηση με λίγο λάθος form. Να μην φαίνεται πολύ καλά. Και τι έγινε. Θα το κάνω την επόμενη φορά καλύτερα. Δεν είμαι τέλειος. Ναι, ακριβώς. Ειδικά για αυτό και επειδή και εγώ είχα το ίδιο θέμα. Πώς το αντιμετώπισες? Κοίτα, γενικά και όλα αυτά που βλέπεις τώρα. Είχα πει στον εαυτό μου ότι εντάξει, θέλω και εγώ να βγω λίγο έξω από το comfort zone. Και είναι και το άλλο που είδα ότι τα social media είναι παντού τώρα. Όπως είπες και εσύ, πρέπει να πας digital. Θες, δεν θες, έτσι είναι. Εγώ δεν θέλω, αλλά θα το κάνω έτσι. Δεν γίνεται αλλιώς. Ναι, αφού ξέρω ότι έτσι είναι. Αν θέλεις να ακουστείς, ο κόσμος πλέον ακούει μέσα από το τηλέφωνο. Καλός ή κακός έτσι. Ναι. Κάπως έτσι το σκέφτηκα και έτσι, ας πούμε, στην αρχή που έβαλα κάποια βιντεάκια που εξηγούσα τι είναι, ας πούμε, διάφοροι όροι στον προγραμματισμό και αυτά. Αυτό ήταν ένα και μετά το δεύτερο αυτό ήταν, επειδή, εντάξει, σκέφτηκα ότι αυτό μου παίρνει λίγο χρόνο, εντάξει, επειδή δεν ξέρω αυτά και συν τα άλλα όλα που έχω να κάνω, λέω δεν θα ήταν καλύτερα να έκανα ένα session όπως τώρα, να μπορώ να βγάζω υλικό για 1-2 μήνες ύστερα μετά από 2 ώρες, δεν ξέρω πόση ώρα είμαστε τώρα, μία ώρα και μισή, μισή ώρα και να βγάζεις υλικό έτσι και κάπως έτσι. Και να ακούγεται και μια γνώμη διαφορετική. Ακριβώς. Αλλά ναι, πρέπει, νομίζω όλοι πρέπει κάπως να συνειδητοποιήσουν ότι πρέπει να βγουν έξω, να μιλήσουν, να έρθουν σε επαφή με την κάμερα για να έρθουν σε επαφή με τον κόσμο όλο. Ναι, ισχύει. Ξέρεις τι μου θυμίσεις τώρα, στην αρχή όταν είναι κάτι το οποίο ακόμα δεν κάνω και ακόμα να το πάρω απόφαση, αλλά θα το κάνω αργά ή γρήγορα. Είχα ένα φίλο μου, τον Μάρτιν, είναι Γερμανός και με βοήθησε λίγο να γίνω λιγότερο ντροπαλός στην κάμερα και μου έβαλε ένα μάθημα. Επί 30 μέρες θα μιλάς στην κάμερα του κινητού για 1 λεπτό. Και απλά δείξε μου το πρώτο και τελευταίο βίντεο. Το έκανα για 1 εβδομάδα. Ντρεπόμουν να το δείξω, γιατί μιλούσα στην κάμερα και έλεγα χαζομάρες, αλλά παρατήρησα τον εαυτό μου πώς ήμουνα την πρώτη μέρα και πώς ήμουνα την 30η μέρα. Την πρώτη μέρα μιλούσα στην κάμερα και έλεγα ένα topic. Μου λέει διάλεξε ένα topic που θες να μιλήσεις για το fitness και μίλα. Έκανα όλη την ώρα κόμπλαρα, νόμιζα ότι είμαι αλήθωρος. Δεν πήγε τίποτα σωστά. Και άμα δεις το α την πρώτη μέρα και το ω την τελευταία 30η, ήταν καμία σχέση. Όχι ότι ήμουν τέλειος, αλλά ρε φίλε ήμουνα decent στην 30η μέρα. Οπότε θεωρώ ότι όλα είναι, ξέρεις, practice. Ένα πράγμα που συζητάμε εδώ πολύ στο podcast που μου αρέσει να φέρνω είναι το discipline. Νομίζεις ότι είσαι άνθρωπος που έχει discipline? Ναι. Πώς το καλλιεργείς? Ή ήσουν πάντα έτσι? Μπορεί από το ποδόσφαιρο να το καλλιεργήσεις αυτό, δεν ξέρω. Όχι. Δεν ήμουνα ποτέ τόσο discipline. Τότε, ήμουνα με τους γονείς μου. Παραπάνω οι γονείς μου με έκαναν να είμαι discipline. Δεν το είχα εγώ τόσο. Έγινα. Αναγκάστηκα να γίνω. Έλεγα ότι αν κάνεις average πράξεις στη ζωή σου, θα είσαι ένας average άνθρωπος στη ζωή. Θέλω να είμαι average. Δεν θέλω.
Άρα πρέπει να κάνω κάτι έξτρα από ό,τι κάνουν οι υπόλοιποι. Άρα εκεί χρειάζεται το discipline. Όταν φεύγει το motivation, εκεί πρέπει να είσαι discipline. Μια μέρα που δεν είσαι καλά, να πας προπόνηση. Μια μέρα που είσαι στεναχωρημένος, να μην πας να φας πίτσα τη νύχτα, γιατί είναι εύκολη λύση να φας μαλακία τη νύχτα. Πλέον θεωρώ ότι είμαι. Ναι. Και θεωρείς είναι και ένα σημαντικό κομμάτι. Είναι. Είμαι. Ελπίζω να μην φτάσω να είμαι στο αρνητικό κομμάτι discipline. Εξήγα μου το λίγο. Λοιπόν, μερικοί φίλοι μου θεωρούν ότι κάνω extreme πράγματα. Με τις προπονήσεις, το ότι δεν πολύ βγαίνω πλέον, ότι κοιτάω τις ώρες που κοιμάμαι, ότι θέλω να κοιμάμαι συγκεκριμένες ώρες. Νομίζουν ότι δεν έχω ζωή. Μπορεί να είμαι no-lifer, όπως λένε, αλλά έχω ένα goal. Για να κάνω αυτό το goal που θέλω, πρέπει να ακολουθήσω αυτά τα κομμάτια, πρέπει να ζήσω όλες τις δυσκολίες, γιατί αυτή είναι η προτεραιότητά μου τώρα. Τουλάχιστον αυτή είναι η προτεραιότητά μου. Το θέλω και το κάνω. Απλά ελπίζω να μην γίνει κάτι πιο extreme. Αλλά... Που εντελώς, ας πούμε, είσαι κάθε μέρα στο γυμναστήριο, αυτό εννοείς. Βέβαια το κάνω και τώρα, αλλά ρε Γεράσιμε, μ' αρέσει. Δηλαδή θα πάω το πρωί, θα κάνω τα βάρη και μετά το απόγευμα μένουμε 3 λεπτά από τη θάλασσα. Γουστάρω να πάω να τρέξω, να υδρώσω και να μυρίζω το αλάτι, να μυρίζω τη θάλασσα. Μ' αρέσει. Με ηρεμεί. Πάω μετά σπίτι και νιώθω πολύ ήρεμος. Οπότε μ' αρέσει αυτό το discipline. Το γουστάρω. Nice. Νομίζεις ότι υπάρχει κάποια φόρμουλα στο να αναπτυχθείς στον χώρο? Να σου πω κάτι. Personality. Πρέπει να βρεις να χτίσεις την προσωπικότητά σου με τα καλά και τα κακά της. Θεωρώ ότι άμα πας να γίνεις ένα αντίγραφο από κάποιον άλλον, μάλλον θα είσαι κακό αντίγραφο. Ή πρέπει να είσαι πολύ πρικισμένος για να είσαι καλό αντίγραφο. Δεν το βλέπουμε συχνά. Συνήθως οι ρέπλικες είναι άσχημες και δεν είναι καλές. Οπότε personality, να χτίσεις το δικό σου brand, τη δικιά σου persona, να είσαι ο εαυτός σου. Όλοι έχουμε τα καλά μας και τα κακά μας και εγώ αυτό προσπαθώ να κάνω, να χτίσω το δικό μου. Λίγο humor, πολύ discipline, λίγο running, λίγα βάρη. Αφού αυτό μ' αρέσει, αυτό είμαι, αυτό πάω να σου δείξω. Δεν πάω να σου δείξω κάτι άλλο που δεν είμαι. Κάτι λίγο έτσι τώρα, λίγο πιο άσχετο. Όχι άσχετο, είναι πάλι έχει να κάνει με το fitness, αλλά είναι κάτι που έχω προσέξει. Στα stories σου συνήθως βάζεις και λες ότι ας πούμε υπάρχει κάτι σαν ανταγωνισμός μεταξύ των ανθρώπων που κάνουν τρέξιμο και που κάνουν βάρη. Πως δεν μπορείς να συνδυάσεις τα δύο, αν κατάλαβα σωστά. Λένε ότι δεν γίνεται. Ξέρεις, οι men κατηγορούν τους δε. Ας πούμε, αυτοί που σηκώνουν πολλά κιλά, οι powerlifters, που είναι 150 κιλά, λένε skinny και αυτοί είναι λεπτοί. Οι runners. Είναι αυτό αποτέλεσμα. Και αυτό δεν θα τρέξω. Ναι, ξέρω εγώ δεν θέλω να δείχνω έτσι. Εγώ τουλάχιστον είμαι δυνατός, είμαι masculine, είμαι alpha male. Και απ' την άλλη μετά είναι οι runners οι οποίοι λένε αυτοί είναι χοντροί, δεν είναι αθλητικοί. Να τους βάλεις να τρέξουν 2 λεπτά δεν μπορούν. Άρα εμείς είμαστε αθλητές και αυτοί είναι άσχετοι. Εγώ είμαι κάπου στη μέση. Εγώ θεωρώ ότι είναι ωραίο και να μπορώ να τρέξω ένα εύλογο χρονικό διάστημα και να μπορώ να σηκώσω κάποιον αριθμό κιλών. Το combination με κάνει πιο ολοκληρωμένο στα δικά μου μάτια. Προφανώς σέβομαι και αναγνωρίζω και αυτούς που είναι πολύ δυνατοί και αυτούς που είναι πολύ γρήγοροι. Αλλά εγώ θέλω να είμαι κάπου στη μέση. Okay. Λύθηκε η απορία μου γι' αυτό, επειδή το είχα δει 2-3 φορές. Σκοτώνονται, να ξέρεις. Οι μεν και οι δε βρίζονται μεταξύ τους. Ναι. Λίγο deep ερώτηση. Για πες. Υπήρχε κάποια στιγμή που έπρεπε να θυσιάσεις κάτι πολύτιμο για να μείνεις on track στον στόχο που έχεις? Με πας πίσω τώρα. Δεν είναι θυσίασα ένα. Θυσίασα 10 πράγματα. Αρχικά, μία σχέση που είχα, τη θυσίασα. Γιατί έπρεπε τότε να κάνω self-improvement. Έπρεπε να γίνω καλύτερος. Και δυστυχώς δεν μπόρεσε να με ακολουθήσει σε αυτό το ταξίδι. Ήταν την περίοδο που ξεκίνησα να διαβάζω βιβλία, ξεκίνησα να μαθαίνω ρώσικα, ξεκίνησα να πηγαίνω σε αυτά τα entrepreneurs events που σου είπα, ξεκίνησα να γυμνάζομαι ακόμα πιο εντατικά
και δεν με ακολούθησε. Και εννοείται δεν θα την περιμένω. Δεν περιμένω κανέναν. Οπότε έκανα μια θυσία εκεί. Μετά έκανα θυσία με φίλους. Τώρα που είμαι freelancer, που το εισόδημά μου δεν ήταν stable, τους ανακοίνωσα ότι από εδώ και στο εξής, μην με παίρνετε για νύχτα ή μην περιμένετε να πάμε μαζί διακοπές τώρα. Πρέπει να είμαι λίγο πιο συγκεντρωμένος στα έξοδά μου, γιατί μπορεί ένα μήνα να είμαι καλά, ένα μήνα να μην είμαι. Οπότε δεν θέλω να κάνω ανούσια έξοδα ακόμα, μέχρι να νιώσω ασφαλής. Θυσία ήταν αυτό. Θα μπορούσα να είμαι 9 to 5 και να πάω τις διακοπές μου 3 φορές το χρόνο όπως πήγαινα. Να βγαίνω όπως έβγαινα. Να μην κοιτάω το αύριο, γιατί τα ξαναπληρωνόμουν. Θυσία ήταν και αυτό. Επίσης θυσία είναι από τα λεφτά που έβγαζα και όταν δούλευα 9 to 5 και τώρα τα λεφτά που έκανα investment στον εαυτό μου. Γεράσιμο, έχω διαβάσει τα τελευταία 2 χρόνια πάνω από 400 βιβλία. Αυτά τα πλήρωσα. Δεν μου τα έδωσε κανένας. Intentionally. 15 και 20 και 25 ευρώ. Μετά, τα ρώσικα που μαθαίνω, investment είναι. Παλιά, τα φροντιστήρια μας τα πλήρωναν οι γονείς μας και δεν πήγαινα. Ήμουν τεμπέλης. Δεν μάθαινα καλά. Τώρα εγώ ήθελα να το κάνω. Intentionally από το εισόδημά μου δίνω για να μάθω τα ρώσικα. Γιατί το θέλω. Γουστάρω. Και αυτό θυσία είναι. Θα μπορούσα αυτά τα ποσά με τα βιβλία ή με τα ρώσικα που μαθαίνω ή που έμαθα να παίζω golf, έκανα ένα course και μπορώ να παίζω σε όποιο golf court θέλω στον κόσμο. Clinical λέγεται. Από τα λεφτά μου θα μπορούσα να τα ξοδέψω για διακοπές, για καλοπέραση. Οπότε κάνω κάθε μέρα θυσίες και μ' αρέσει. Καλές θυσίες για κάτι πιο καλό. Ναι, κοιτάω το long term. Κάποια δύσκολη στιγμή στην διαδρομή σου έτσι που να ξεχωρίζει, ας πούμε, που να έχεις... Έφτασαν πολλές φορές, ας πούμε το καλοκαίρι, έτυχε όταν έβλεπα φίλους μου και πελάτες και φίλους, όλοι διακοπές παντού, αλλά εγώ δεν θα μπορούσα, αλλά δεν ήταν σόφρον βήμα να κάνω, να πάω και να μην ξέρω αν θα είμαι ok τους επόμενους μήνες. Δεν πήγα. Εντάξει, δεν ήταν και το πιο ωραίο συναίσθημα να βλέπεις ότι όλοι είναι κάπου, σε ένα νησί, σε μια άλλη χώρα και εσύ δεν μπορείς να πας. Ήταν λίγο αδύναμη στιγμή. 15 Αύγουστο όλοι ήταν διακοπές. Εγώ εδώ. Μια στιγμή που θυμάμαι ήταν αυτή. Μετά αδύναμη στιγμή ήταν την πρώτη περίοδο, όταν σου είπα ότι έκανα θυσίες με σχέση, με φίλους. Μοναξιά. Δεν ήμουν συνηθισμένος. Δεν τα είχα καλά με τον εαυτό μου. Το πρώτο διάστημα ήταν δύσκολο. Λέω ρε φίλε, θα μείνεις μόνος σου. Οι γονείς μου νόμιζαν ότι έχω κατάθλιψη. Μπορεί να είχα και κατάθλιψη. Μην είσαι μοναχικός λύκος. Πήγαινε έξω μια βόλτα. Όχι, δεν πάω. Πρέπει να ξυπνήσω νωρίς, να κάνω προπόνηση και να κάνω αυτό και αυτό. Trust the process. Έλεγα, θα έρθει. Μην είναι δυνατός. Ναι, την πρώτη περίοδο, ρε φίλε, δεν ήμουνα καλά. Ήμουνα μόνος μου. Και πλέον κουστάρω να είμαι μόνος μου. Το έχω ανάγκη βασικά. Να είμαι και μόνος μου. Δεν ήμουν μοναχικός λύκος, ναι. Μόλις συνηθίσεις, νομίζω, στην ιδέα και όλα αυτά, δεν είναι και τόσο άσχημα. Εγώ έτσι το βλέπω. Επειδή και εγώ όταν ήμουν στην Αγγλία, ήμουν μόνος μου. Και εντάξει, εγώ όμως ποτέ μου δεν σκέφτηκα. Ξέρεις ότι είμαι μόνος μου. Ακόμα και στο COVID, που ήμασταν κλεισμένοι όλα αυτά, δεν με ενοχλούσε. Ήρθα εδώ και όταν ήρθα εδώ και ήμασταν κλεισμένοι και είδα πώς είναι που είμαι την οικογένεια και όλα αυτά κλεισμένος, και μόνο τότε κατάλαβα ότι εκεί ήμουν μόνος μου. Ναι. Όσο ήμουν εκεί, ας πούμε, τίποτε. Αν τα έχεις καλά με τον εαυτό σου, δεν σε πειράζει. Γιατί τότε που ήσουν κλεισμένος, προφανώς είχες το χόμπι σου, είχες με κάτι να ασχοληθείς. Είτε να χτίσεις την επιχείρησή σου, να δουλέψεις, να μάθεις κάτι. Οπότε ήσουν ok με αυτό. Ναι. Οπότε δεν μου φαίνεται περίεργο να σου πω την αλήθεια. Φτάνουμε στο τέλος μας και η τελευταία ερώτηση που κάνω συνέχεια. Το 1 εκατομμυρίου. Ναι. Μπορεί να είναι του 1 εκατομμυρίου. Okay. Επειδή από σένα εξαρτάται. Πού βλέπεις τον εαυτό σου σε 5 χρόνια?
Οκ. Το πας λίγο μακριά. Πάμε πιο κοντά αν θες. Ναι, δεν θέλω να κοιτάω τόσο μακριά. Μου αρέσει να βάζω short-term goals, να τα πετυχαίνω realistically για να συνεχίζω και να πάω σε κάτι μεγαλύτερο. Okay. Ιδανικά θα ήθελα να είμαι financially independent, να είμαι πιο ανεξάρτητος οικονομικά. Όχι να κάνω ακραία ζωή, αλλά θα ήθελα να μην με ενδιαφέρουν συγκεκριμένες συνθήκες. Αν θα πάω σε ένα εστιατόριο, να μην με νοιάζει η τιμή. Αν θα θέλω να πάω διακοπές, να μην με νοιάζει είναι ακριβό το εισιτήριο. Είναι ακριβό το accommodation. Θα ήθελα τέτοιου είδους διαδικαστικά μέσα στην ημέρα να μην τα έχω. Οπότε με φαντάζομαι να είμαι στην Κύπρο, γιατί μου αρέσει η Κύπρος, γουστάρω, τα πάντα. Το ότι οι ρυθμοί είναι αργοί, μπορεί να μην έχουμε next day delivery, αλλά δεν με πειράζει, ρε Γεράσιμε. Ας μην έχω next day Amazon, δεν με πειράζει. Μ' αρέσει, ρε φίλε, το ότι μπορώ με το αυτοκίνητο σε 3 λεπτά να πάω στη θάλασσα, σε 15 λεπτά να είμαι σε βουνό, να φάω υγιεινό φαγητό μαμαδίστικο, να πάω σε ταβέρνα και να είναι όντως pure, χωρίς μαλακίες. Μ' αρέσει, ρε φίλε. Και επίσης να έχει τόσες πολλές διαφορετικές κουλτούρες εδώ. Δηλαδή κάθε μέρα είμαι με άτομα από διαφορετικές εθνικότητες. Μ' αρέσει, ρε φίλε. Οπότε με βλέπω στην Κύπρο, financial independent, υγιή, να το βάλω πρώτα. Αυτά, ναι, δεν θέλω τόσα πολλά. Σου τα εύχομαι όλα Ευχαριστώ. να τα Ευχαριστώ. καταφέρεις. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ που ήρθες, που αφιέρωσες τον χρόνο να έρθεις. Εγώ, μου άρεσε πολύ η ιδέα σου ναι. και σου είπα και το όνομα. Mind your business. Είναι ωραίο, ρε φίλε. Είναι ωραίο. Ευχαριστώ και εγώ. Εντάξει, μια χαρά.